Η συνάντηση σήμερα, μάλλον ο ομιλητής για σήμερα, είναι έκτακτος, γιατί είχαμε προγραμματίσει και προαναγγείλει άλλη η ομιλία, αλλά η ομιλήτρια δυστυχώς είχε κάποιο πρόβλημα υγείας, ευχόμαστε περαστικά, και για να μην χαθεί η μέρα και ο μήνας, γιατί την άλλη Κυριακή του Αγίου Αθανασίου γιορτάζει το παρεκκλήσιο του ναού. Στις 25 είναι εκλογές, 31 θα τα πούμε άλλη στιγμή αυτά, και 31 την Κυριακή, του τελευταίου Κυριακή, 1η μάλλον Φεβρουαρίου, ήδη έχει πει ο άλλος μήνας, αλλά θα απουσιάζω κι εγώ, οπότε δεν μπορούσαμε να κάνουμε άλλη στιγμή την ομιλία, οπότε αυτή θα μεταφερθεί για τον επόμενο μήνα. Έτσι λοιπόν, εκτάκτος, γιατί για να ετοιμαστεί και μία έτσι εισήγηση και μία ομιλία χρειάζεται κάποιο χρόνο. Δεν μπορούσαμε να επιφορτήσουμε κάποιον άλλον συνάδελφο και αδελφό, οπότε είπα να το πάρω εγώ το φορτίο αυτό και βάλαμε σαν θέμα αγάπη και υπακοή, σχέσεις ελευθερίας γονέα και παιδιού κατά τους σύγχρονους γέροντες της Εκκλησίας μας, και θα δείτε ότι πολλές από τις απόψεις, αν όχι όλες, των σύγχρονων γερόντων, γέροντας Παρίσιος, Άγιος Πορφύριος, πατήρ Ιάκωβος Τσαλίκης, γέροντας Θαδέους και πολλοί άλλοι πατέρες, πολλοί εκ των οποίων δεν είχαν και γνώσεις ούτε θεολογικές, ούτε παιδαγωγικές, αλλά είχαν τη γνώση της εμπειρικής θεολογίας, της σοφίας και της χάρης του Αγίου Πνεύματος, θα δείτε πώς οι απόψεις τους πάνω στην διαπαιδαγώγηση των παιδιών συμπίπτουν με αυτές των σύγχρονων παιδαγωγών, παιδοψυχολόγων και γενικώς ειδικών. Εγώ θα ήθελα να ευχηθώ πριν ξεκινήσουμε και τη δική μου σειρά να έχουμε καλή και ευλογημένη χρονιά. Κάτι που είπα και στο κήρυγμα την προηγούμενη Κυριακή, ότι ευχόμαστε όλοι καλή χρονιά. Είναι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε, γιατί δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα. Μπορούμε όμως να εργαστούμε, να γίνουμε εμείς καλύτεροι αυτή τη χρονιά, και τότε πράγματι όλα γύρω μας θα είναι πολύ καλύτερα με τη χάρη πάντοτε του Αγίου Θεού. Κάτι άλλο που θέλω να πω θα τα πω στο τέλος για να μην καθυστερώ. Θα πιστεύω να είμαι όσο πιο πολύ σύντομος. Γνώσεις ιδιαίτερες και εγώ δεν έχω. Προσπάθησα μέσα από τα κείμενα αυτά των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας να τα συμμαζέψω και να σας τα παρουσιάσω. Αγάπη και υπακοή, σχέσεις ελευθερίας γονέα και παιδιού κατά τους σύγχρονους γέροντες της Εκκλησίας. Σύμφωνα με τη διδασκαλία των γερόντων, οι γονείς ενδείκνυται να κάνουν το παν για την καλή αγωγή των παιδιών τους. Πρέπει να δίνουν καλό παράδειγμα, να προσπαθούν να ζουν οι ίδιοι όσο πιο άγια μπορούν, να δημιουργούν ατμόσφαιρα αγάπης στην οικογένεια, να προσεύχονται, να θυσιάζονται για τα παιδιά τους, να δείχνουν υπομονή και πολλά άλλα. Όμως ταυτόχρονα, κάνοντας την προσπάθεια αυτή, πρέπει να καταλαβαίνουν και να μην ξεχνούν οι γονείς ότι ο πρώτος και καλύτερος παιδαγωγός των παιδιών είναι ο Θεός, και να συνειδητοποιούν ότι η αγωγή των παιδιών τους δεν εξαρτάται μόνο από αυτούς. Από τη μέρα της σύλληψης, καλό είναι να εμπιστευτούν οι γονείς τα παιδιά τους στον Θεό και να πιστέψουν ότι αυτό που δεν μπορούν να κάνουν αυτοί για τα παιδιά τους, θα το κάνει ο Θεός. Και αν δεν το κάνει, ξέρει καλύτερα τι χρειάζονται, επειδή πρώτα από όλους αυτός είναι ο πρώτος πατέρας τους. Και αν αυτό κάνουν οι γονείς, τότε ιδιαίτερα σε δύσκολες στιγμές, όταν βλέπουν ότι δεν μπορούν να βοηθήσουν οι ίδιοι τα παιδιά τους, έχοντας εμπιστοσύνη στο Θεό, θα αναθέτουν τα παιδιά τους σε Αυτόν. Και έτσι δεν θα έχουν άγχος, αλλά ούτε και ενοχές ότι δεν κάνουν κάτι σωστά, επειδή θα έχουν την ταπείνωση να παραδεχτούν ότι δεν είναι παντοδύναμοι και ότι δεν εξαρτώνται όλα από αυτούς. Για το πνεύμα της εμπιστοσύνης των γονέων προς τον Θεό έχει μιλήσει με σαφήνεια ο γέροντας Παΐσιος. Τονίζει ότι οι γονείς πρέπει να εμπιστευτούν τα παιδιά τους στον Θεό. Πρέπει να τα βοηθήσουν πνευματικά όταν είναι μικρά, επειδή στη μικρή ηλικία εύκολα ξεριζώνονται τα πάθη. Αν τα παιδιά γεμίσουν Χριστό από μικρά, τότε πάντα θα είναι κοντά του. Βέβαια, όταν μεγαλώσουν, υπάρχει δυνατότητα να ξεφύγουν λίγο λόγω της ηλικίας. Αυτό το βλέπουμε πολλές φορές, μας το εμπιστεύονται οι γονείς, σε παιδιά που παίρνουν ή περνάνε το στάδιο της εφηβείας.
αλλά και μετά πάλι θα επιστρέψουν στο Θεό όταν έχουν μπει γερά θεμέλια, επειδή οι καρδιές τους θα έχουν ποτιστεί με την αγάπη του Θεού, η εμπειρία της οποίας δεν μπορεί να εξαλειφθεί από την καρδιά του ανθρώπου. Τυχαίνει πολλές φορές που συζητάμε με μεγάλους ανθρώπους και όταν λένε ότι είμαστε θεολόγοι, ιερείς, θυμάμαι πάρα πολύ αυτό στο στρατό που γυρίζαν και μου λέγανε και εγώ όταν ήμουν παιδί μου ένα παπαδάκι και εγώ κρατούσα τα εξαρτέρια και εμείς κάναμε αυτό. Έχει μείνει δηλαδή μέσα στους ανθρώπους και την κατάλληλη στιγμή ακριβώς αυτός ο σπόρος έρχεται και αναφύεται. Οι γονείς οφείλουν να κάνουν ό,τι μπορούν για να βοηθήσουν τα παιδιά τους. Αλλά αν κάτι ξεπερνάει τις δυνάμεις τους, δεν μπορούν να το κάνουν και δεν μπορούν να το κάνουν, πρέπει να στραφούν στο Θεό και να αναθέσουν την υπόθεση αυτή σε Αυτόν. Ο γέροντας Παΐσιος επαναλάμβανε ότι οι γονείς, ακόμα και αν κάνουν ό,τι μπορούν, πρέπει να συνειδητοποιούν ότι κάποια πράγματα ξεπερνούν τις δυνάμεις τους και τότε, για να έχουν ένα καλό αποτέλεσμα, χρειάζεται να καταφύγουν στον παντοδύναμο Θεό. Συνήθιζε να λέει: τα παιδιά σας να τα βοηθάτε μέχρι ενός σημείου. Από εκεί και πέρα να τα εμπιστεύεστε στο Θεό. Ο φύλακας άγγελος είναι από κοντά. Ο γέροντας πρότεινε ανεπιφύλακτα να εμπιστευτούν οι γονείς τις αγνές καρδιές των παιδιών τους στα χέρια του Θεού. Αυτή όμως η παράδοση των παιδιών στην αγάπη του Θεού σύμφωνα με τον γέροντα δεν πρέπει να γίνεται χωρίς τις προηγούμενες προσπάθειες των γονέων να βοηθήσουν τα παιδιά τους. Σαν συνδημιουργοί του Θεού πρέπει να κοπιάσουν ήδη για την καλή ανατροφή των παιδιών τους, αλλά όταν δυσκολεύονται μετά από τις προσπάθειες που κάνουν να οικονομήσουν τα παιδιά τους, πρέπει ταπεινά να ζητούν και τη βοήθεια του μεγάλου δημιουργού, απλώνοντας τα χέρια τους προς τα πάνω. Τότε χαίρεται ο Θεός που βοηθάει, χαίρεται και ο άνθρωπος που βοηθιέται. Οι γονείς από την πρώτη μέρα της γεννήσεως των παιδιών τους αγωνίζονται να δημιουργήσουν γύρω από αυτά ένα δίκτυο ασφάλειας, μέσα στο οποίο τα παιδιά τους θα αναπτυχθούν με ασφάλεια και ηρεμία. Αυτή την ανάγκη των γονέων για παροχή ασφάλειας στα παιδιά τους τονίζει ο γέροντας Πορφύριος, δείχνοντας παράλληλα το πιο σίγουρο τρόπο να τη βιώσουν σε απόλυτο βαθμό. Η εμπιστοσύνη στο Θεό δίδει απόλυτη ασφάλεια. Ο Θεός είναι το πάντα. Πέρα από τους πατέρες και τους γέροντες της Εκκλησίας μας, η ίδια η Εκκλησία, μέσα από τα λειτουργικά της κείμενα παροτρύνει τους πιστούς να εμπιστευτούν κάθε κομμάτι της ζωής του στα παντοδύναμα χέρια του Θεού και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό του Θεό παραθόμεθα. Ο Θεός μέσα από το Ευαγγέλιο καλεί τους ανθρώπους να δείξουν εμπιστοσύνη σε Αυτόν. Ζητείτε δε πρώτον τη βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού, και ταύτα πάντα προστιθέσετε ημίν. Μείον μεριμνήσετε εις την αύριον, η γάρα αύριον μεριμνήσετε αυτής. Αρκετόν τη ημέρα η κακία αυτής. Η ελευθερία είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα του Θεού στον άνθρωπο. Είναι ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά που μετέδωσε στον άνθρωπο ο Θεός. Η ελευθερία χαρακτηρίζει και επισφραγίζει τη γνησιότητα της ζωής του ανθρώπου. Είναι ένα τόσο πολύτιμο δώρο που ακόμα και οι Άγιοι, γνωρίζοντας την ψυχή του ανθρώπου σαν την παλάμη του χεριού τους και ξέροντας τι μπορεί να θεραπεύσει αυτόν, ποτέ δεν επέβαλαν καταναγκαστικά στον άνθρωπο αυτή τη θεραπεία. Ο γέροντας Πορφύριος αναφέρει ότι ακόμα και όταν έβλεπε μέσω της τηλεόρασης, με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, ότι ο άνθρωπος στεκόταν στο χείλος του γκρεμού, στα πρόθυρα μιας καταστροφής, δεν μπορούσε πάντα να επέμβει για να μην περιορίσει την ελευθερία του ανθρώπου, διατηνόμενος ότι αυτό είναι πολύ λεπτό θέμα. Είναι αυτό που πολλές φορές έχω τονίσει, ότι η ελευθερία του Θεού φτάνει σε τέτοιο σημείο που φαίνεται ότι ο Θεός μας έχει εγκαταλείψει. Αλλά δεν είναι εγκατάλειψη, είναι ελευθερία. Γιατί μας έδωσε λογική και την ελεύθερη βούληση να επιλέξουμε τον τρόπο τον οποίο εμείς θα βαδίσουμε, να επιλέξουμε εμείς τις επιλογές με τις οποίες θα πορευτούμε, αλλά ταυτόχρονα δεν μας εγκαταλείπει, αλλά έχει αφήσει οδοδείκτη τη ζωή της Εκκλησίας, το Ευαγγέλιο, και είναι σαν ταμπέλα στον δρόμο μας λέει: από εδώ πάμε για τον παράδεισο. Αν εμείς επιλέξουμε άλλον παράδρομο, δεν φταίει ούτε αυτός που έφτιαξε τον δρόμο, ούτε αυτός που έβαλε την ταμπέλα. Είναι ο οδηγός που πήρε το λάθος δρόμο. Σε αντίθεση με την ελευθερία, το καταναγκασμός και η καταπίεση είναι το να αναγκάσουμε τον άλλον να κάνει το δικό μας θέλημα. Να δρά σύμφωνα με τη δική μας σκέψη, να περιορίζουμε την ελευθερία του άλλου. Ο Θεός δίνει ελευθερία στα δημιουργήματά του, άρα ακόμη περισσότερο ο άνθρωπος δεν έχει κανένα δικαίωμα να στερεί την ελευθερία του συνανθρώπου του και να τον καταπιέσει. Όμως από τις πρώτες μέχρι τις τελευταίες μέρες της ζωής του, ο άνθρωπος βρίσκεται αντιμέτωπος με καταστάσεις που περιορίζουν την ελευθερία του. Πολλές φορές αυτός ο περιορισμός της ελευθερίας του ανθρώπου
άρχισε να εκφράζεται με διάφορες μορφές καταπίεσης από τους γονείς του. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η καταπίεση από την πλευρά των γονέων στα παιδιά προέρχεται ή από την αυταρχική στάση τους ή από έλλειψη εμπιστοσύνης στον Θεό. Ή από τον εγωισμό τους, δηλαδή όταν οι γονείς θέλουν τα παιδιά τους να γίνουν ή να καταφέρουν κάτι για να ικανοποιήσουν τον δικό τους εγωισμό, να ευχαριστήσουν τους εαυτούς τους για να απολαύσουν οι ίδιοι και όχι για το συμφέρον των παιδιών. Οι γονείς που νιώθουν τα παιδιά τους σαν αντικείμενά τους, τα καταπνίγουν και τα αναγκάζουν σε υποταγή. Έχουν κάνει τους εαυτούς τους θεούς πάνω από τα παιδιά, χωρίς να αναγνωρίζουν καθόλου τα δικά τους όρια και τις δικές τους ατέλειες. Δηλαδή, πολλές φορές σπουδάσουμε τα παιδιά μας, λέω ένα παράδειγμα, όχι για να δώσουμε γνώση στο παιδί, για να μπορεί να είναι ένας ολοκληρωμένος χαρακτήρας μέσα στον κόσμο, αλλά για να ικανοποιήσουμε τα δικά μας αποθυμένα, γιατί εμείς δεν μπορέσαμε να σπουδάσουμε, γιατί εμείς δεν γίναμε επιστήμονες ή οτιδήποτε άλλο. Ή καθοδηγούμε τα παιδιά να γίνουν αυτό που εμείς θέλουμε, γιατί δεν μπορέσαμε να γίνουμε εμείς όταν το θέλαμε. Ένα παράδειγμα είναι αυτό. Είναι όμως πολύ επικίνδυνη και ανεπιθύμητη αυτή η στάση σύμφωνα με τη διδασκαλία των γερόντων. Το παιδί είναι ελεύθερο και ξεχωριστό πλάσμα. Δεν είναι αντικείμενο των γονέων του και δεν πρέπει να νιώθει εχμάλωτο. Οι γονείς χρειάζεται να αντιληφθούν ότι το παιδί είναι ένας ξεχωριστός άνθρωπος, μια ξεχωριστή και ανεξάρτητη προσωπικότητα και ενδέχεται να μην γίνει οπωσδήποτε αυτό που θέλουν οι ίδιοι. Ο γέροντας Επιφάνιος πάντοτε τόνιζε ότι οι γονείς πρέπει να αντιλαμβάνονται και να θυμούνται ότι τα παιδιά είναι πρώτα απ' όλα του Θεού και δεν είναι η ιδιοκτησία τους. Επομένως, στη διαπαιδαγώγηση του παιδιού οι γονείς πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί, να σέβονται την ξεχωριστή προσωπικότητά του και να μην ασκούν βία πάνω του. Πρέπει να τονίσουμε όμως ότι η ελευθερία δεν πρέπει να εκλαμβάνεται με απόλυτο τρόπο και τα παιδιά στην αγωγή δεν πρέπει να αφήνονται να κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά οι γονείς, διαπαιδαγωγώντας τα παιδιά τους, χρειάζονται πολλή διάκριση ώστε να μην επιβάλλονται σε αυτά με αυταρχικό τρόπο και να τα εκτιμήσουν ως ελεύθερα όντα. Ο γέροντας Πορφύριος έλεγε ότι ακόμα κι αν είμαστε ευσεβείς και ευλαβείς και προσπαθούμε να οδηγήσουμε τα παιδιά μας στην οδό της σωτηρίας, πρέπει να προσέχουμε να μην το κάνουμε με εγωισμό από τον οποίο προέρχεται και η καταπίεση, αλλά με διάκριση και εμπιστοσύνη στον Θεό. Αλλιώς μπορεί να τους κάνουμε μεγάλη ζημιά και να τα αποθήσουμε κιόλας από τον Θεό με τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να τα φέρουμε στον Θεό. Κατά τον γέροντα Πορφύριο, ακόμα και στο θέμα του εκκλησιασμού, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και δεν πρέπει να τα εξαναγκάσουμε να μας ακολουθούν στην Εκκλησία. Εν συντομία, με τη βία και την καταπίεση δεν μπορούμε να μεγαλώσουμε καλά παιδιά. Αν δεν είμαστε προσεκτικοί και περιορίσουμε την ελευθερία των παιδιών στην προσπάθειά μας να κάνουμε καλό, μπορούμε να προκαλέσουμε στα παιδιά μας μεγάλη ζημιά. Όπως επισημαίνει και ο γέροντας Πορφύριος, η αιτία που μερικών ευσεβών γονέων τα παιδιά όταν μεγαλώνουν γίνονται αντίθασα και αφήνουν και την Εκκλησία και όλα και τρέχουν αλλού να ικανοποιηθούν, είναι αυτή η καταπίεση που τους ασκούν οι καλοί κατά τα άλλα γονείς. Ενώ πραγματικά είναι καλοί και θέλουν να κάνουν καλό, η καταπίεση οδηγεί σε αντίθετα αποτελέσματα. Ο γέροντας Πορφύριος δεν συμβουλεύει να διαφορούμε για την πνευματική αγωγή των παιδιών, όχι να φτάσουμε στο άλλο άκρο, αλλά να είμαστε διακριτικοί. Να σεβόμαστε την ελευθερία τους και καλύτερα να προσευχόμαστε περισσότερο παρά να τα καταπιέζουμε. Αν θέλουμε να πούμε κάτι, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για ένα πνευματικό θέμα, είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε διακριτικά. Όπως συμβουλεύει ο γέροντας, να μην πηγαίνουμε τα παιδιά μας στην Εκκλησία με βία. Το ίδιο συμβουλεύει και όσο αφορά την πνευματική μελέτη. Λέει σε μια μητέρα: όταν κάνουν αταξίες, σαν μητέρα λάβε τα μέτρα σου, αλλά μην τα πιέζεις. Καλά κάνεις που τους διαβάζεις την Αγία Γραφή κάθε μέρα. Αν ένα παιδί σου αντιδρά, άφησέ το. Πάρε τ' άλλο, πήγαινε σε άλλο δωμάτιο και συνέχισε το διάβασμα. Το πνεύμα της πνευματικής αγωγής του παιδιού είναι πολύ λεπτό και είναι πολύ εύκολο τα παιδιά να καταπιεστούν και να ζοριστούν και μετά να αντιδράσουν αρνητικά. Ο γέροντας Παΐσιος διαδεινόταν ότι το νόημα δεν είναι να πηγαίνουν τα παιδιά στην Εκκλησία με το ζόρι, αλλά να το αισθανθούν ως ανάγκη. Και αυτό επιτυγχάνεται συνήθως με το παράδειγμα και με την προσευχή των γονέων. Τους γονείς που δεν ζορίζουν τα παιδιά, αλλά καταφέρουν να τα αποτρέπουν από το κακό με την αγία του ζωή, τους αποκαλούσε μακάριους. Βέβαια, όπου στην περίπτωση της συγκεκριμένη βάζουμε τον εκκλησιασμό, με τον ίδιο τρόπο μπορεί ο γονιός να χειριστεί οποιοδήποτε τρόπο. Δεν είναι μόνο το ζήτημα του εκκλησιασμού και η επίσκεψη στον γιατρό. Οποιαδήποτε συνάντηση. Μιλάμε κυρίως τώρα για μικρά παιδιά πάνω στα οποία χτίζεται η οικοδομή για την μελλοντική τους πορεία.
Επομένως, ο τελευταίος σκοπός δεν είναι να αναγκάζουν τα παιδιά να κάνουν αυτό που θέλουν οι γονείς καταναγκαστικά και από καταπίεση, αλλά να το αισθάνονται ως ανάγκη και να το κάνουν ελεύθερα με τη δική τους θέληση. Να μάθουν τη διάκριση και να διαλέγουν το καλό αντί του κακού. Ο Γέροντας Παΐσιος τόνιζε ότι είναι ανάγκη να αποφεύγουν οι γονείς τα πολλά μη. Αλλιώς το παιδί περιορίζεται και πάβει να τους ακούει και έτσι μπορεί να πάθει μεγάλη ζημιά. Θυμηθείτε όσοι ήσασταν εδώ την προηγούμενη συνάντησή μας, που η κυρία Κούβερ έφερε το πολύ ωραίο παράδειγμα ότι το μη και το δεν στο τέλος φέρνει το μηδέν, δηλαδή κανένα αποτέλεσμα. Έλεγε λοιπόν ο Γέροντας ότι πολύ ζόρισμα δεν βοηθάει το παιδί, αλλά αντιθέτως το πνίγει. Οι γονείς μερικές φορές θέλουν να δέσουν το παιδί τους με σύρμα από την υπερβολική φροντίδα τους, ενώ το παιδί θέλει ένα πιο μαλακό και απαλό τρόπο διαχείρισης, αλλιώς μπορεί να πληγωθεί. Οι γονείς πρέπει να δείχνουν αρχοντιά και να βρίσκουν διαφορετικούς τρόπους να βοηθούν τα παιδιά τους, όχι με το ζόρι, αλλά έτσι ώστε τα παιδιά να καταλαβαίνουν μόνα τους το καλό ως ανάγκη. Ο Γέροντας Παΐσιος σημείωνε χαρακτηριστικά ότι οι μητέρες αντί να ζορίζουν τα παιδιά τους, καλύτερα να ζοριστούν οι ίδιες στην προσευχή. Επαναλάμβανε ότι οι γονείς δεν πρέπει να είναι υπερβολικοί στις απαγορεύσεις τους προς το παιδί. Έλεγε ότι τα παιδιά είναι σαν το λάστιχο, το οποίο αν τεντώσεις θα κοπεί. Γενικά πίστευε ο Γέροντας ότι τα σημερινά παιδιά δεν ανέχονται αυστηρότητα. Άλλες οι εποχές οι παλαιές, άλλες οι σημερινές. Γι' αυτό οφείλουμε να είμαστε επίοικείς και να τα κερδίσουμε με προσευχή και αγάπη. Κάποτε στο παιδί κυριαρχούσαμε με τον φόβο. Σήμερα όμως χρειάζεται αγάπη και προσευχή. Ίσως και αυτά τα αποθυμένα σήμερα πληρώνουν τα νεότερα παιδιά από τους γονείς που μεγάλωσαν με αυστηρότητα, με φόβο και τρόμο. Αν θέλουμε να έχουμε μια καλή οικογένεια, δεν μπορούμε να επιβάλλουμε στρατιωτική πειθαρχία, αλλά πρέπει να δημιουργήσουμε και να αναπτύξουμε το πνεύμα της ελευθερίας. Σε μια τέτοια οικογένεια τα παιδιά δεν θα είναι κουμπωμένα, αλλά θα κινούνται ελεύθερα και κατά την άποψη των σύγχρονων παιδαγωγών, ο υπερβολικός έλεγχος ή το αυταρχικό οικογενειακό περιβάλλον είναι καταστροφικά για τα παιδιά. Δεν πρέπει να επιβάλλουμε στο παιδί το καλό με βία, αλλά πρέπει να το διδάξουμε με τιμιότητα και ηρεμία να σκέφτεται και να διαλέγει το καλό μόνο του. Αυτός ο δρόμος είναι σίγουρα πιο δύσκολος και κοπιώδης, αλλά είναι ο μόνος δρόμος που αρμόζει σε πνευματικούς, λογικούς και ελεύθερους ανθρώπους. Αυτή η στάση των γερόντων έναντι της καταπίεσης και του ζορίσματος συνάδει απόλυτα με το πνεύμα του ελευθερίου, του Ευαγγελίου. Ο Απόστολος Παύλος λέει: «Μην παροργίζετε τα τέκνα ημών». Αυτό μπορεί να συμπεριλαμβάνει και καταπίεση που μερικές φορές γίνεται ανυπόβολη στα παιδιά. Ο Άγιος Ιωάννης λέει ότι ο Απόστολος Παύλος απαγορεύει αυτό που πράττουν οι πολλοί στα παιδιά τους όταν τα καταπιέζουν φορτικώς, σαν να μην ήταν ελεύθεροι άνθρωποι αλλά δούλοι. Δηλαδή, οι γονείς πρέπει να μεταχειρίζονται τα παιδιά τους έχοντας πάντως στο νου ότι είναι ελεύθερα όντα και όχι κτίσματά τους. Σε ένα άλλο σημείο του Ευαγγελίου, και συγκεκριμένα στην παραβολή του ασώτου Ιού, επίσης μας δίνεται ένα καλό παράδειγμα της τάσης του γονέα απέναντι στο παιδί του. Αυτή η παραβολή δεν μιλάει μόνο για το αποτέλεσμα, τη μετάνοια και τη συγχωρετικότητα, αλλά επίσης και για τη διακριτική στάση του πατέρα απέναντι στο γιο του και για την απόλυτη ελευθερία που του παρέχει. Θυμηθείτε ότι του δίνει την περιουσία όταν του τη ζητάει, χωρίς να ζητήσει τι θα την κάνει, πού θα την ξοδεύσει και τον αφήνει ελεύθερα να επιλέξει τον δικό του δρόμο, αν είναι και καταστροφικός. Αλλά θυμηθείτε, όταν ο γιος επιστρέφει, ο πατέρας είναι στο παράθυρο και κοιτά. Κοιτά πάντοτε τον δρόμο από τον οποίο έφυγε το παιδί, γιατί περιμένει να επιστρέψει. Είναι αυτό το πνεύμα της ταπείνωσης του γονέα, της διάκρισης, της μη καταπίεσης και της κατανόησης της ελευθερίας του παιδιού. Αυτό το πνεύμα είναι πιο εύκολο να αποκτήσει κανείς αν αληθινά εμπιστευτεί στον Θεό και καταλάβει ότι είναι αδύναμος και το μόνο αποτελεσματικό πράγμα που μπορεί να κάνει είναι η προσευχή, η οικεσία στον Θεό, να μην αφήσει τα παιδιά του. Έτσι βλέπουμε ότι το πνεύμα της ελευθερίας και η απόρριψη της καταπίεσης είναι δύσκολο να υπάρχει χωρίς εμπιστοσύνη στον Θεό. Και όταν υπάρχει εμπιστοσύνη στον Θεό, υπάρχει και προσευχή. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι καλό να ακολουθήσει κανείς τις συμβουλές των γερόντων, συνδυάζοντές τις όσο αφορά την αγωγή των παιδιών και όχι μεμονωμένα, επειδή από όσο φαίνεται η μία συμβουλή συμπληρώνει την άλλη. Η αγάπη είναι η μεγαλύτερη αρετή που υπάρχει στον ουρανό και στη γη. Πάνω στην αγάπη στηρίζεται ολόκληρη η πνευματική ζωή του χριστιανού. Χωρίς την αγάπη δεν νοείται ζωή. Ο ίδιος ο Θεός είναι αγάπη. Ο άνθρωπος, όταν βιώνει την αγάπη, ανακαινίζεται το κατ' εικόνα και καθομοίωση. Η βάση πάνω στην οποία κτίζεται μια υγιής οικογένεια είναι η αγάπη. Χωρίς αυτή, η οικογένεια εμφανίζεται χωρίς συνοχή, χωρίς έμπνευση και θέληση για ζωή. Μπορεί να υποθεί χωρίς υπερβολή ότι η αγάπη είναι τόσο πολύ τιμό συστατικό της οικογένειας,
ώστε όταν εκλείψει αυτή από την οικογένεια, τότε τελευταία πάβει να υπάρχει ως οντολογικό γεγονός. Όταν οι γονείς δεν αγαπιούνται, τότε δεν γίνονται μόνο οι ίδιοι ανίκανοι να προοδεύσουν στην πνευματική του ζωή και να εισχωρέσουν στα βάθη της όντως ζωής, αλλά κάνουν και τη δυνατότητα να αγαπήσουν αληθινά και χωρίς ιδιοτέλεια τα παιδιά τους. Η αγάπη μέσα στην οικογένεια δεν είναι μόνο λόγια ή πράξεις, αλλά είναι μια διαρκής εμπειρία. Τα παιδιά αντιλαμβάνονται αμέσως την ύπαρξη της αγάπης και όταν διαπιστώνουν ότι η αγάπη εκλείπει την οικογένειά τους, τότε πληγώνονται, τραυματίζονται ψυχικά και δημιουργούνται ανεπανόρθωτες ζημιές στην παιδική τους ψυχή. Όταν μια φορά κάποιο ζευγάρι ρώτησε τον γέροντα Πορφύριο γιατί το παιδί τους έχει τόσες ανασφάλειες και φοβίες, τους απάντησε: «Εσείς φέρετε εξ ολοκλήρου την ευθύνη γι' αυτό. Εκ χιλίας μητρός το δημιουργήσατε με τις κακές μεταξύ σας σχέσεις όλα αυτά τα ψυχικά τραύματα που θα κουβαλάσετε σε όλη τη ζωή». Αυτή τη γνώμη του γέροντος Πορφυρίου για την τεράστια επιρροή που ασκούν στο παιδί σχέσεις μεταξύ γονέων την επαληθεύουν και οι σύγχρονοι ψυχολόγοι. Τα παιδιά όχι μόνο δεν πρέπει να μεγαλώσουν σε ένα περιβάλλον γεμάτο συγκρούσεις και μίσους, αλλά πρέπει να ζήσουν σε ένα σπίτι όπου η αγάπη και η τρυφερότητα θα πλεονάζουν ώστε να αποκτήσουν εκείνες τις ψυχικές δυνάμεις που θα τα κάνουν ικανά να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα της ενήλικης ζωής τους. Ο γέροντας Παΐσιος τόνισε με έμφαση ότι τα παιδιά πρέπει να έχουν πολύ στοργή και αγάπη στο σπίτι. Αν χορτάσουν στοργή και αγάπη, τότε θα είναι έτοιμα και οπλισμένα για την ενήλικη ζωή τους και θα έχουν δυνάμεις να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα. Ακόμα οι ψυχολόγοι και οι παιδαγωγοί τονίζουν τον αποφασιστικό ρόλο της αγάπης στην οικογένεια μεταξύ των συζύγων και μεταξύ των γονέων και των παιδιών. Φαντάσου πόσο είναι να αγαπιέσαι χωρίς προϋποθέσεις, απλώς επειδή υπάρχεις. Σύμφωνα με κάποιες μελέτες, τα παιδιά που τα αγαπούν οι γονείς τους ανεφόρον έχουν καλύτερη αυτογνωσία και νιώθουν πιο ασφαλή. Ενώ τα παιδιά που δέχονται αγάπη που προϋποθέσεις από τους γονείς τους δεν αισθάνονται τόσο καλά. Νιώθουν απόρρευση από τους γονείς τους και ως αποτέλεσμα έχουν πίκρα για τους γονείς και ακόμα μπορεί να τους μισούν. Θυμηθείτε ένα κλασικό παράδειγμα που κάνει η πλειοψηφία των γονέων όταν κάνουμε αυτή τη χάρη και όταν το παιδί λέει: «Όχι, γιατί δεν αγαπάς την μαμά, δεν αγαπάς την μαμά». Του βάζουμε το δίλημμα της αγάπης. Οι νεανικές ψυχές είναι γεμάτες δίψα για να ζήσουν και να γνωρίσουν τη ζωή σε όλες τις διαστάσεις της. Αυτή η έμφυτη δύναμη που υπάρχει μέσα τους πολλές φορές τους οδηγεί σε δύσκολους δρόμους και πολλές φορές σε ολοκληρωτική καταστροφή της ζωής. Ο γέροντας Παΐσιος, συμπονώντας αυτούς τους νέους και γνωρίζοντας σε βάθος τι θα μπορούσε να γιατρέψει το παραστράτημά τους, δεν πρότεινε φθηνές τιμωρίες και συνεχείς νοθεσίες, αλλά έλεγε ότι με την αγάπη πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους νέους, γιατί αν υπάρχει αληθινή αγάπη, αμέσως οι νέοι κυροφορούνται και αφοπλίζονται. Στο ίδιο μήκος κύματος κινείται ο γέροντας Ιάκωβος Τσαλίκης, γνωρίζοντας ότι η αυστηρότητα οδηγεί σε συγκρούσεις και ρήξη των σχέσεων μέσα στην οικογένεια, με αποτέλεσμα οι νέοι να μην θέλουν να ακούσουν τίποτα από τους γονείς τους και μερικές φορές ακόμη και να εγκαταλείπουν την οικογενειακή αιστεία και να βγαίνουν σε έναν κόσμο γεμάτο κινδύνους και ανηθικότητα. Ο γέροντας Ιάκωβος συμβουλεύει: προσευχή θα κάνετε με πίστη. Θα τα νοθετήσετε και όσο μπορείτε με την αγάπη, με τον καλό τρόπο. Γιατί, με συγχωρείτε, με το αυστηρό δεν πάει. Γιατί σου λέει σηκώνομαι και φεύγω και πάει. Και είναι σήμερα Σόδομα και Γόμορα και κάτι χειρότερο. Η αγάπη μέσα στην οικογένεια και όσο λειτουργεί τόσο περισσότερο δυναμώνει και αυξάνεται από όλες τις πλευρές. Ο γέροντας Παΐσιος λέγοντας ότι όσο πιο πολύ αγάπη προσφέρεις, τόσο πιο πολύ θα λάβεις και αντίθετα αν δεν σου προσφέρει κανείς αγάπη, τότε δεν λαμβάνει και αγάπη. Κάποιες φορές οι γονείς ζητούν από τα παιδιά τους καλή συμπεριφορά, λέγοντάς τους ότι σε διαφορετική περίπτωση δεν θα τα αγαπούν. Αυτό όμως πληγώνει τα παιδιά και τα κάνει να νιώθουν λιγότερη εκτίμηση για αυτό που είναι. Πάνω σε αυτό σημειώνει η αδελφή Μαγδαληνή, η οποία έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με την διαπαιδαγώγηση των παιδιών, ότι επιβάλλεται με την αγάπη μας να δείχνουμε σε ένα παιδί πως αποδεχόμαστε την προσωπικότητά του και όλη την ύπαρξή του, αλλά απορρίπτουμε την κακή συμπεριφορά του. Δηλαδή, πρέπει να ξεχωρίζουμε το πρόσωπο του παιδιού, η αξία του οποίου είναι αιώνια, από τη συμπεριφορά του, η οποία είναι προσωρινή και μετάπτωτη. Σε μια άλλη συνάντηση είχα πει: δεν υπάρχουν κακοί άνθρωποι, αλλά κακές πράξεις και συμπεριφορές. Ένας σύγχρονος πατήρ της Εκκλησίας αναφέρει ότι η εν Χριστώ αγάπη λύνει όλα τα προβλήματα μεταξύ των συζύγων και μεταξύ των γονέων και των παιδιών. Η αληθινή όμως αγάπη και η αληθινή αγάπη είναι θυσιαστική, ενδιαφέρεται πρώτα απ' όλα για τον άλλον, σε αντίθεση με την εγωιστική αγάπη, η οποία κυνηγεί και ουρανό για να υπηρετηθεί, αλλά η αγάπη εκείνη, η οποία ου ζητείται αυτής κατά τον Απόστολο Παύλο, αλλά βγαίνει από τον εαυτό της και δίνεται στον άλλον. Η αληθινή αγάπη, για να μπορέσει να ξεχωρίσει από την κύβριλη αγάπη, πρέπει να χαρακτηρίζεται από κόπο, προσφορά
και διάθεση δοσήματος. Δηλαδή, η αληθινή αγάπη προϋποθέτει πνεύμα θυσίας. Βλέπετε ότι δεν είναι εύκολο να εφαρμόσουμε την αρετή της αγάπης και όταν τα λέμε πολλές φορές σε γονείς κυρίως, μας λένε «Μα είναι δύσκολο». Η απάντηση όμως που μας δίνουν είναι πριν καν υπάρξει η προσπάθεια να αγαπήσουμε ή να προσπαθήσουμε να παιδαγωγήσουμε τόσα παιδιά. Διότι έχουν μάθει οι άνθρωποι σήμερα σε όλα τα επίπεδα την εύκολη λύση. Θέλουμε ένα χάπι που να λύνει όλα τα προβλήματα. Καθόλου κόπο και καθόλου προσπάθεια. Και φέρνουμε ως παράδειγμα, ως εμπόδιο μάλλον σε όλα αυτά, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε γενικώς στη ζωή μας σήμερα. Το να πεθάνει κανείς για τον άλλον είναι η βαθύτερη έκφραση της αγάπης ή καλύτερα το απόγειο και η δόξα της αγάπης. Το μεγαλύτερο παράδειγμα της αγάπης μας το έδειξε ο Χριστός έχοντας προσφέρει τον ίδιο του τον εαυτό για τη σωτηρία του ανθρωπίνου γένους. Οι χριστιανοί ζώντας μέσα σε αυτό το πνεύμα της θυσίας του Θεού πρέπει να προσπαθούν στην καθημερινότητά τους να προσφέρουν λίγο από τον εαυτό τους στον άλλον και να κόβουν το θέλημά τους απέναντι στο θέλημα των άλλων. Τότε η αγάπη γίνεται αιώνια και αποκτά αληθινές διαστάσεις. Ο γέροντας Παΐσιος, μιλώντας για το θυσιαστικό πνεύμα των σωστών γονέων, αναφέρει ότι οι καλοί γονείς θυσιάζονται συνεχώς για τα παιδιά τους, ακόμα και αν τα παιδιά δεν δείχνουν σεβασμό προς τους γονείς και τους συμπεριφέρονται με άσχημο τρόπο. Λέει ο γέροντας, όταν ο άνθρωπος έχει θυσία δεν γκρινιάζει, δεν βαριέται, χαίρεται. Όλη η βάση εκεί είναι, να υπάρχει πνεύμα θυσίας. Η αγάπη που χαρακτηρίζεται από το θυσιαστικό πνεύμα για να μπορέσει να γίνει πράξη, πρέπει να ποτιστεί και από το πνεύμα της υπομονής. Πώς δηλαδή η αγάπη γίνεται πράξη, μέσα από την υπομονή. Στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών, οι γονείς που θέλουν να προσφέρουν αληθινή αγάπη στα παιδιά τους, πρέπει να οπλιστούν με πολλή υπομονή για να αντέχουν τις καθημερινές φροντίδες προς τα παιδιά τους, τις γκρίνιες και τα παράπονά τους, τις αταξίες και τους εγωισμούς τους. Το μεγάλωμα ενός παιδιού από την πρώτη μέρα της ζωής του χαρακτηρίζεται από τη συνεχή υπομονή και ανοχή που δείχνουν οι γονείς. Σε περίπτωση που οι γονείς δεν έχουν υπομονή, αμέσως δημιουργείται ατμόσφαιρα νευρικότητας και ανησυχίας μέσα στην οικογένεια, με αποτέλεσμα αυτό να επηρεάσει αρνητικά την αγωγή του παιδιού. Ασφαλώς τα παιδιά που δεν είχαν παράδειγμα υπομονής από την οικογένειά τους θα δυσκολευτούν ιδιαίτερα να έχουν υπομονή στην ενήλικη ζωή τους. Οπότε η υπομονή είναι ένα απαραίτητο στοιχείο για την αγωγή των παιδιών και προχωρώντας βαθύτερα ο γέροντας Παΐσιος, διατείνεται ότι η υπομονή είναι η βάση της σωτηρίας της οικογένειας. Ο ρόλος του γονέα χαρακτηρίζεται από την προσφορά αγάπης και προστασίας στα παιδιά. Είναι στη φύση του γονέα να αγαπάει τα παιδιά του και να θυσιάζεται για αυτά. Κάποιες φορές όμως αυτή η αγάπη αποκτά χαρακτηριστικά πάθους και ποτίζεται από τον εγωισμό και αντί να λειτουργήσει επικοδομητικά, διαταράσσει τις σχέσεις των γονέων με τα παιδιά και δημιουργεί προβλήματα στην αγωγή των παιδιών. Γι' αυτό οι γονείς πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί στο πώς εκδηλώνουν την αγάπη τους προς τα παιδιά και να έχουν στόχο την αληθινή, τη χριστιανική αγάπη και όχι μια παθολογική και ειδωλατρική αγάπη. Η υπερβολική αγάπη, αντί να βοηθάει τα παιδιά στη σωστή πνευματική και ψυχική ανάπτυξή τους, πολλές φορές τα καταπιέζει, τους προκαλεί ψυχικά τραύματα και εν τέλει δεν τα αφήνει να αναπτυχθούν και να γίνουν ολοκληρωμένα και όρημα άτομα. Οι γονείς νομίζουν ότι προσφέροντας υπέρμετρη αγάπη και προστασία στα παιδιά τους, εκπληρώνουν το ρόλο του γονέα απέναντί τους. Αλλά πολλές φορές αυτή η πράξη τους διαστρεβλώνει τον αληθινό ρόλο του γονέα και οδηγεί τα παιδιά σε επαναστατικότητα ή δουλικότητα. Ο γέροντας Πορφύριος έλεγε ότι η υπερπροστασία, η υπερβολική φροντίδα του άνθους και η υπερβολική αγωνία των γονέων αφήνουν ανώριμα τα παιδιά και συμπλήρωνε ακόμα ότι οι γονείς οι οποίοι επιβλέπουν και καταπιέζουν συνεχώς τα παιδιά τους έχουν αποτύχει στο έργο τους. Ο γέροντας Παΐσιος στοιχείται με την αδιάκριτη και υπερβολική αγάπη των γονέων, γιατί πίστευε ότι αυτή δεν αφήνει το παιδί να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί φυσικά. Διατηνόταν ότι η αγάπη χαρακτηρίζεται μέτρο και διάκριση, ειδικά η αγάπη της μητέρας πρέπει να συνοδεύεται από σύνεση, γιατί αλλιώς δεν εκπληρώνει το σκοπό της και χαραμίζεται. Θυμηθείτε εκείνες τις περιπτώσεις που πολύ εκλαϊκευτικά λέει ο κόσμος παιδιά μαμάκες, δηλαδή που δεν φεύγουν ποτέ από την υπερβολική προστασία των γονέων και τις περισσότερες φορές της μητέρας, η οποία είναι πιο υπερπροστατευτική. Ακόμα ο γέροντας Παΐσιος ήταν πεπισμένος ότι παρά την αγάπη του στο παιδί, οι γονείς κάποιες φορές οφείλουν να του φέρονται αυστηρά και δεν πρέπει να τους ενδιαφέρει μόνο να μην το στεναχωρήσουν, επειδή το παιδί χρειάζεται να μάθει να αναλαμβάνει την ευθύνη του εαυτού του.
Επισήμανε ότι η μητέρα, όταν χρειάζεται, πρέπει να μπορεί να είναι αυστηρή με το παιδί της και να μην το κακομαθαίνει, παίρνοντας εύκολα στο μέρος του, δήθεν για να μην στεναχωρηθεί. Αυτό το βλέπουμε πολλές φορές. Ένα πράγμα το οποίο συνηθίζω τουλάχιστον ταπεινώς να λέγω στους γονείς είναι ότι θα πρέπει να έχουν κοινή στάση απέναντι στο παιδί. Όχι όποτε λέει ο πατέρας όχι και πηγαίνει στη μάνα, η μάνα να λέει ναι, και αυτή η διαφορά να φαίνεται και μπροστά στο παιδί, ότι υπάρχει διαφωνία μεταξύ τους, και μετά βλέπει το παιδί και εκμεταλλεύεται, αν θέλετε, τις καταστάσεις και πηγαίνει και παίρνει το μέρος πάντα, παίρνει στη διαμάχη και παίρνει το μέρος αυτού που λέει το ναι ή αυτόν τέλος πάντων που το συμφέρει. Αυτό το σημείο θα πρέπει πολύ να το προσέξουμε. Το ναι θα πρέπει να είναι ναι, το όχι θα πρέπει να είναι όχι, και οι γονείς έχουν κοινή στάση απέναντι στο παιδί. Όχι ένας λέει ο πατέρας και να λέει η μάνα, άστο δεν πειράζει για παράδειγμα. Και κυρίως μπροστά τους. Ακόμα και λάθος να κάνει ο ένας, θα πρέπει να το συζητήσουν μετά και να το επανεξετάσουν οι γονείς, αλλά να μην φαίνεται αυτή η διαφωνία ανάμεσα στα παιδιά. Οι γονείς πρέπει να βοηθούν από μικρή ηλικία τα παιδιά, να μάθουν να αναλαμβάνουν την ευθύνη του εαυτού τους, να κάνουν μέσα στην οικογένεια κάποια δουλειά που μπορούν, να μην τα θέλουν όλα έτοιμα. Διαφορετικά θα δυσκολευτούν όταν μεγαλώσουν. Ο γέροντας Παΐσιος αντιλαμβανόταν ότι όχι μόνο η υπερβολική αγάπη, αλλά και η διάκριτη αγάπη δημιουργεί προβλήματα στην αγωγή των παιδιών. Πίστευε ότι η αδιάκριτη αγάπη αχρηστεύει τα παιδιά και τα καθιστά ανέστητα. Οι γονείς στην προσπάθειά τους να προσφέρουν στα παιδιά αυτά που ήδη έχουν στερηθεί, δεν τους παρέχουν τη δυνατότητα να καλλιεργήσουν μοναχική συνείδηση, δηλαδή δεν μαθαίνουν να χαίρονται μέσα στη στέρηση και να είναι ελεύθερα από κάθε υλικό αγαθό. Αυτό το βλέπουμε ιδίως στις μέρες μας, που πολλοί γονείς εξαιτίας των επαγγελματικών τους υποχρεώσεων πρέπει να είναι επιβαρημένες και μέσα από το εργασιακό καθεστώς που υπάρχει σήμερα στις μέρες μας, που τείνει να γίνει ένα είδος σκλαβιάς, στην προσπάθεια του να καλύψει την απουσία του από το παιδί, του παρέχει τα πάντα υλικά, θεωρώντας ότι έτσι του δίνει και αγάπη και εκδηλώνει μάλλον την αγάπη του με αυτόν τον τρόπο. Το παιδί όμως δεν το μεταφράσει έτσι, το μεταφράσει ότι έχω υλική υποστήριξη, έχω αυτά που μου δίνουν, αλλά δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Ναι. Μερικές φορές όταν οι γονείς προσφέρουν τα πάντα στα παιδιά τους, τα καταδούν ανίκανα να κάνουν το οτιδήποτε. Έτσι τα παιδιά δεν καταφέρουν να γίνουν αυτόνομα στη ζωή τους και μαθαίνουν να ζουν και να λειτουργούν μόνο κάτω από την προστασία των γονέων τους. Δηλαδή, η θυσία και ο κόμμος των γονέων, αντί να γίνουν υλικό παραδειγματισμού και προτύπου για τα παιδιά, γίνονται αιτία μαλθακότητας και φυγοπονίας των παιδιών. Οπότε μπορούμε να συμπεράνουμε ότι η θυσιαστική στάση των γονέων, αν δεν χαρακτηρίζεται από διακριτικότητα και διάκριση, τότε μπορεί να αποβεί καταστροφική για την αγωγή των παιδιών. Ενώ, αν αυτή η συνεχής και μεγάλη προσφορά και θυσία των γονέων γίνεται μέσα σε πνεύμα διάκρισης, τότε αποβαίνει προς όφελος τη διαπαιδαγώγησής του. Ο γέροντας Παΐσιος τόνισε ότι όταν οι γονείς δείχνουν αδιάκριτη καλοσύνη στα παιδιά, τα αποβλακώνουν. Όταν τα δίνουν όλα έτοιμα, όταν τα πηγαίνουν όλα στο χέρι, ακόμα και το νερό και το καφέ τους, δήθεν να μην κουράζονται, τα χρηστεύουν. Συνήθως ιδιαίτερα οι μητέρες τα κακομαθαίνουν κάνοντας όλες τις δουλειές για τα παιδιά τους. Και έπειτα τα παιδιά συνηθίζουν σε έναν μαλθακό τρόπο ζωής, δεν ξέρουν να κοπιάζουν και γίνονται τεμπέληδες και τελείως άχρηστοι άνθρωποι. Τέτοια παιδιά κατά του γέροντα Παΐσιου βαριούνται που ζουν. Δεν μπορούν να κάνουν προκοπή, δεν είναι κατάλληλοι ούτε για τον γάμο ούτε για τον μοναχισμό. Αυτό το είδαμε πολλές φορές στην κατασκήνωση, για παράδειγμα, που πηγαίνουμε, που παιδιά δημοτικού 5 και 6 δημοτικού αδυνατούν να δέσουν τα κορδόνια των παπουτσιών τους ή να αλλάξουν τα ρούχα τους. Δηλαδή θέλουν από πίσω κάποιον να τρέχει για αυτά τα πράγματα. Η αγάπη τρέφει και αναζωογονεί την ανθρώπινη ψυχή. Ιδιαίτερα τα παιδιά αποζητούν αυτή την αγάπη και ειδικά την γονεϊκή αγάπη, ωστόσο, όταν αυτή η αγάπη είναι υπέρμετρη και υπερβολική, μπορεί να γίνει αποκριστική και εκνευριστική για τα παιδιά. Ο γέροντας Θαδέος έλεγε ότι τα παιδιά εκνευρίζονται από την πολλή προσοχή και γι' αυτό οι γονείς πρέπει να προσέχουν για να μην τα πνίγουν με την αγάπη τους. Οι γονείς οφείλουν να δημιουργήσουν κατάλληλες συνθήκες για να μάθει το παιδί να αναλαμβάνει ευθύνες και να εξελιχθεί σε ένα όριμο και ανεξάρτητο ενήλικα. Πρέπει να γίνει έτοιμο για τη ζωή, αλλά ταυτόχρονα και για την βασιλεία των ουρανών. Πολλές φορές η υπερπροστασία των γονέων προς τα παιδιά έχει τη ρίζα της στην έλλειψη εμπιστοσύνης στον Θεό. Η υπερπροστασία πολλές φορές έχει τη βάση της στην έλλειψη της εμπιστοσύνης στον Θεό και η υπερβολική αγάπη έχει τη ρίζα της στον εγωισμό των γονέων.
Οι γονείς, δείχνοντας υπερβολική αγάπη, εκφράζουν περισσότερο την εγωιστική ανάγκη τους να δουν το παιδί τους ως αντικείμενο και όργανο ικανοποίησης των βαθιών εσωτερικών αναγκών τους. Είναι λοιπόν πολύ πιθανόν η υπερπροστασία και η υπερβολική αγάπη μερικές φορές να ευθύνονται και για τους ψεύτικους επένους που εκφράζουν οι γονείς προς τα παιδιά για να μην τα πληγώσουν. Δηλαδή, και μόνο που σηκώσαμε τα παιδιά, νομίζω το είπε το παράδειγμα και η κυρία Κούβα την άλλη φορά, σήκωσε το πιάτο του τραπέζι και του λέμε μπράβο και του δίνουμε ένα κέρασμα και οτιδήποτε άλλο για τα απλά, για τα καθημερινά. Αυτή η κατάσταση όμως, πέρα από ότι βασίζεται στο ψέμα, δημιουργεί υπερηφάνεια στα παιδιά και τα απομακρύνει από την αυτογνωσία. Πάνω σε αυτό το πρόβλημα, ο γέροντας Παΐσιος πίστευε ότι αν ο άνθρωπος έχει υπερηφάνεια, αυτό σημαίνει ότι δεν τον διαπαιδαγώγησαν σωστά στο σπίτι όταν ήταν μικρός ακόμα. Κατά το γέροντα, οι γονείς με κοσμικό φρόνημα καταστρέφουν τα παιδιά με τους συνεχείς επένους τους, φουσκώνοντας τον εγωισμό τους και καλλιεργώντας τα παιδιά στην υπερηφάνεια. Ο γέροντας Παΐσιος όμως προσθέτει ότι μπορεί κανείς να πει ένα θετικό λόγο στο παιδί για κάποια δουλειά που κατάφερε, αλλά δεν πρέπει να είναι υπερβολικός αυτός ο λόγος. Στην προσπάθειά τους, οι γονείς να ενισχύσουν την αυτοπεποίθηση των παιδιών τους, αναπτύσσουν την υπερηφάνεια τους και τονίζουν την υπεροχή τους έναντι των άλλων. Οι γέροντες θεωρούν ότι η αυτοπεποίθηση των παιδιών δεν ενδυναμώνεται με εικονικούς επένους, αλλά με πίστη και εμπιστοσύνη στη μεταξύ τους σχέση και στη σχέση τους με τον Θεό. Τα παιδιά πρέπει να κατανοήσουν ότι όλες οι ικανότητες και τα ταλέντα που έχουν είναι δώρα του Θεού προς αυτά. Ο γέροντας Πορφύριος δίδασκε να μαθαίνουν οι γονείς τα παιδιά τους να ζητούν τη βοήθεια του Θεού. Πρέπει να μάθουν να εμπιστεύονται στον Θεό, διότι η απόλυτη εμπιστοσύνη στον Θεό δίνει και την απόλυτη ασφάλεια. Αν τα παιδιά μάθουν ότι όλα τα χαρίσματά τους είναι δώρα Θεού, δεν θα τα υπερηφανεύονται. Θα είναι ταπεινά και η ταπείνωση, κατά τον γέροντα Πορφύριο, είναι το μυστικό για την πρόοδό τους. Οι ικανότητες δεν πρέπει να τα κάνουν ξεχωριστά, αλλά είναι δώρα που ο Θεός τους έδωσε όχι για να αναδειχτούν αυτοί έναντι των άλλων, αλλά για να βοηθήσουν τον άλλον που μπορεί να μην έχει αυτή την ικανότητα και να έχει κάποια άλλη που θα θέλει να συμπληρώσει τα δικά μας κενά. Ο γέροντας Πορφύριος υποστήριζε ότι οι συνεχείς επένοι δεν οικοδομούν τα παιδιά, αλλά τα κάνουν να αναζητούν συνέχεια την αναγνώριση και το θαυμασμό των γύρων τους. Έτσι τα παιδιά γίνονται κενόδοξοι και εγωιστές άνθρωποι. Οι εγωιστές δεν μπορούν να είναι ποτέ χριστιανοί. Η Εκκλησία μας θέλει τα παιδιά από μικρά να μαθαίνουν την αλήθεια και να μαθαίνουν να αγαπάνε, όχι να ζητάνε να τα αγαπάνε. Δηλαδή, ο γέροντας Πορφύριος θεωρούσε ότι ο έπαινος οδηγεί τον άνθρωπο στον εγωισμό και την υπερηφάνεια και τον απομακρύνει από την Αγία Ταπείνωση και έτσι διώχνει τη χάρη του Θεού. Έλεγε ότι ο έπαινος κάνει τον άνθρωπο κούφιο, ο άνθρωπος γίνεται υπερήφανος και η χάρη του Θεού δεν βρίσκει χώρο σε αυτόν. Ο τέτοιος άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να δεχτεί τη Θεία Χάρη, είναι ο ταπεινός. Και η ταπείνωση είναι η φυσική κατάσταση του ανθρώπου, ενώ η υπερηφάνεια, ο εγωισμός, είναι αρρώστια, είναι κάτι το αφύσικο. Η υπερβολική αγάπη τυφλώνει τους γονείς και δεν καταλαβαίνουν ότι φουσκώνοντας τον εγωισμό των παιδιών τους, ουσιαστικά τα χαμάρουν αιχμάλωτα του διαβόλου. Τα οδηγούν να ζουν με το δαιμονικό πνεύμα της υπερηφάνειας. Αυτά είναι και κανένας άλλος δεν είναι. Πάνω σε αυτό, ο γέροντας Πορφύριος επισημαίνει χαρακτηριστικά. Όταν λοιπόν εμείς το παιδί με τους επένους δημιουργούμε αυτό το υπερεγώ, του φουσκώνουμε το εγωισμό. Του κάνουμε μεγάλο κακό. Ο διάβολος είναι ο μέγας εγωιστής, ο μέγας εωσπόρος. Δηλαδή, ζούμε τον εωσπόρο μέσα μας, ζούμε τον διάβολο. Δεν ζούμε την ταπείνωση. Η ταπείνωση είναι του Θεού. Είναι κάτι το απαραίτητο για την ψυχή του ανθρώπου. Είναι κάτι το οργανικό. Και όταν λείπει, είναι σαν να λείπει από τον οργανισμό η καρδιά. Η καρδιά δίνει ζωή στον οργανισμό και η ταπείνωση δίνει ζωή στην ψυχή, έλεγε ο γέροντας. Ερχόμαστε στο τελευταίο μέρος που έχει να κάνει με την υπακοή και την τιμωρία ως προς το παιδί, αφού είδαμε τη σχέση ελευθερίας και αγάπης μεταξύ γονέων και παιδιών. Η αρετή της υπακοής αποτελεί τη βάση της σωτηρίας του ανθρώπου. Ο άνθρωπος με την ανυπακοή του εκδιώχθη για τον παράδεισο και με την υπακοή του, μέσω του προσώπου του Κυρίου μας, επιστρέφει πίσω στον παράδεισο, καθώς έγινε υπήκοος μέχρι θανάτου. Η πατερική παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας τονίζει και επισημαίνει τη σπουδαιότητα της υπακοής και υπογραμμίζει ότι η αξία της είναι μεγαλύτερη, τόσο από την νηστεία όσο και από την ίδια την προσευχή. Ο Άγιος Ηλιοαννός Αθωνίτης λέει ότι η ασκητική ζωή χωρίς υπακοή γεννά την υπερηφάνεια, ενώ η υπακοή οδηγεί τον άνθρωπο με ασφάλεια στον δρόμο της ταπείνωσης, συντρίβοντας τον εγωισμό του και αποτελεί εργαστήριο που σφυριλατείται στον άνθρωπο η πραότητα και η απάθεια. Όλες αυτές τώρα οι αρετές μαζί που μπορούν να οικοδομηθούν μέσα στον άνθρωπο, διαμέσου της υπακοής,
είναι πρόξενη της αληθινής ζωής και της πραγματικής χαράς. Γι' αυτό είναι σημαντικό να διδάσκουμε στα παιδιά μας την υπακοή, ώστε να τα κάνουμε μετόχους της αληθινής ζωής. Της υπακοής όμως όπως τη βλέπει η Εκκλησία και όχι όπως συμφέρει ο γονέα να υπακούει με την έννοια να κάνει το παιδί ό,τι θέλει ο γονιός. Οι ιδιόρυθμοι και ανυπάκοοι άνθρωποι δεν έχουν χώρο για να ζήσει η Θεία Χάρις μέσα τους. Και γι' αυτό δεν έχουν ποτέ ειρήνη μέσα στη ψυχή τους, ενώ η ψυχή του υπάκου δέχεται ανεμπόδιστα τη χάρη του Θεού και γεμίζει χαρά, ειρήνη και αγάπη. Τι σημαίνει υπακοή? Κάνω εκοπή του δικού μου θελήματος, δηλαδή ταπεινώνω τον εαυτό μου και έρχομαι σε κοινωνία με τον άλλον. Οι σύγχρονοι γέροντες λένε ότι είναι πολύ σημαντικό να καλλιεργήσουμε την αρετή της υπακοής στα παιδιά. Ο γέροντας Ταδέος για το θέμα της υπακοής επισημαίνει ότι το δικό μας θέλημα είναι καταστροφικό, ενώ η υπακοή είναι οικοδομητική. Πρέπει τα παιδιά να μάθουν από μικρά να υπακούν τους γονείς τους σαν τον Θεό. Ο γέροντας συμβουλεύει να διδάσκουν οι γονείς στα παιδιά τους την υπακοή, ιδιαίτερα πριν το 5ο έτος της ηλικίας τους, επειδή αυτή είναι η περίοδος στην οποία αναπτύσσει το χαρακτήρα του παιδιού. Επίσης, έχει μεγάλη σημασία με ποιον τρόπο πρέπει να πραγματοποιηθεί η καλλιέργεια της υπακοής. Οι γονείς πολλές φορές νομίζουν ότι διδάσκουν τα παιδιά τους να είναι υπάκουα μέσω της αυστηρότητας και της δυναμικής επιβολής τους στα παιδιά, αυτό που είπε προλίγου. Οι γέροντες απορρίπτουν μια τέτοια προσέγγιση και διατείνονται ότι η εκμάθηση της υπακοής από τα παιδιά πρέπει να γίνει με αγάπη, στοργή και κυρίως μέσω του ζωντανού παραδείγματος των γονέων, ενώ οι φωνές και τα χτυπήματα δεν είναι αποτελεσματικό παιδαγωγικό μέτρο. Ο γέροντας Ταδέος επισημαίνει ότι πολλές φορές συμβαίνει οι γονείς να χτυπάνε τα παιδιά τους για την ανυπακοή τους, ενώ δεν είναι σωστός τρόπος να διδάξει κανείς την υπακοή. Έτσι διδάσκεται ο φόβος και ο τρόμος. Μπορεί να χρειαστεί ένα χτυπηματάκι κάποτε, αλλά με πολύ αγάπη και όχι με θυμό και όχι βέβαια σε ευαίσθητα μέρη του παιδιού. Κατά το γέροντα Ταδαίο, οι γονείς δεν πρέπει ποτέ να χτυπάνε το παιδί τους λόγω του θυμού. Ο θυμός μπορεί μόνο να πληγώσει το παιδί και τον ίδιο τον γονέα, αλλά δεν μπορεί να διορθώσει κανέναν. Πρώτα ο γονέας πρέπει να απαλλαγεί από το θυμό του, να ταπεινώσει τον εαυτό του δηλαδή, και μόνο μετά να μιλήσει με το παιδί του με αγάπη. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορεί κανείς να σοφρονήσει έναν υπάκο παιδί, ενώ η σωματική τιμωρία δεν είναι λύση σε καμία των περιπτώσεων για τους πατέρες. Ο γέροντας Παΐσιος, αναλύοντας περισσότερο το θέμα της υπακοής πάνω στην παιδαγωγική των παιδιών, αναφέρει ότι τα παιδιά πρέπει να κατανοήσουν ότι η υπακοή λειτουργεί προς το συμφέρον τους και δεν είναι ένας εξωτερικός εναγκασμός που περιορίζει την ελευθερία τους. Δηλαδή πρέπει να ζήσουν την υπακοή μέσα σε πνεύμα ελευθερίας, λέει ο γέροντας. Τα παιδιά πρέπει να μπουν στο νόημα της υπακοής. Να καταλάβουν ότι στην υπακοή προς τους γονείς κρύβεται το δικό τους συμφέρον, ώστε να υπακούουν με χαρά και να κινούνται ελεύθερα στον πνευματικό χώρο. Καθώς μεγαλώνουν τα παιδιά, οι γονείς οφείλουν να τους εξηγήσουν το νόημα της υπακοής. Πρέπει να συνειδητοποιήσουν τα παιδιά ότι το κίνητρο της υπακοής είναι να μαθαίνουν να κόβουν το θέλημά τους και να μπουν στο πνεύμα του για να γίνει το θέλημά σου. Όταν δηλαδή λέμε στο παιδί, δεν θα το κάνεις αυτό γιατί δεν πρέπει, πολλές φορές η απάντηση είναι ή δεν πρέπει ή γιατί έτσι θέλω εγώ. Έτσι το παιδί από αντίδραση μόνο υπακοή δεν κάνει. Και έρχεται τότε η ανυπακοή και αναδύεται η γκρίνια ανάμεσα στην οικογένεια. Ενώ όταν του δείξεις γιατί δεν πρέπει, εξηγήσεις δηλαδή στο παιδί για ποιον λόγο δεν θα ωφεληθεί το παιδί από αυτή τη διαδικασία, τότε το παιδί πράγματι θα κάνει υπακοή, γιατί με την πρώτη, με την δεύτερη, με την τρίτη ίσως θα δει ότι πράγματι δεν τον ωφελούσε αυτή η επιθυμία. Είναι αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, έτσι λίγο θέλοντας να το βάλω, να το ερμηνεύσω εδώ, που λέει ο Απόστολος Παύλος ότι όλα μας επιτρέπονται, αλλά δεν μας ωφελούν όλα. Και επίσης λέει σε άλλο σημείο ότι τα πάντα δοκιμάζεται, το καλό κατέχεται. Δηλαδή το παιδί θα έχει τις εμπειρίες και θα δει μέσα από τα λάθη του ότι, για παράδειγμα, δεν ήταν σωστό. Ένα παράδειγμα απλό, το μάτι της κουζίνας. Είμαστε προστατευτικοί, το παιδί να μην πλησιάζει το μάτι της κουζίνας. Εάν όμως καμιά φορά βάλει το χέρι και καεί ελαφρώς, δεν είπα να κάνει το χέρι έλεγχο, αλλά αισθανθεί την κάψα αυτή τη θέρμανση, τότε θα συνειδητοποιήσει μέσα από το λάθος του ότι αυτό που έκανε δεν ήταν σωστό, άρα η μητέρα είχε δίκιο που μου έλεγε μην πλησιάζει τη φωτιά. Κατά ανάλογη περίπτωση και στα παιδιά που είναι στην εφηβεία και μεγαλύτερα. Ο γέροντας Παΐσιος λέει ότι για να εισέλθουν τα παιδιά στο πνεύμα της υπακοής πρέπει πρωτίστως να βιώνουν την υπακοή οι ίδιοι οι γονείς τους. Να υπακούν τα παιδιά πρέπει να είναι υπάκοοι και οι γονείς. Όταν οι γονείς διάγουν ένα βίο αγιότητας, αγωνίζονται δηλαδή να είναι άγιοι, τότε τα παιδιά πληροφορούνται μυστικά
πράγματι μυστικά τον τρόπο. Έτσι ενεργεί ο Θεός μέσα από αυτά τα θαύματα. Όταν οι γονείς, ενώ όταν η συμπεριφορά και υποτάσσουν φυσιολογικά και με απλότητα στους γονείς τους, ενώ όταν η συμπεριφορά των γονέων είναι ψεύτικη, όσο καλή και να φαίνεται εξωτερικά, τότε τα παιδιά αντιλαμβάνονται αυτή την υποκρατική στάση και δεν υποτάσσονται ούτε και στον αυστηρό τρόπο. Μπορεί να φαίνεται ότι επιφανειακά συμμαζεύονται ή υπακούν, αλλά μέσα τους νιώθουν αντίδραση και καταπίεση, την οποία και εκδηλώνουν όταν θα βρουν χώρο. Αυτή η αντίδραση στο μέλλον, μόλις υπάρξουν κατάλληλες συνθήκες, θα εκδηλωθεί με τον πιο άσχημο τρόπο. Άρα η γνήσια πνευματική και ζωή και συμπεριφορά των γονέων αποτελεί τη μοναδική προϋπόθεση για να βιώσουν τα παιδιά το αληθινό πνεύμα της υπακοής. Λέγω πολλές φορές σε γονείς και σε καθηγητές, στις συζητήσεις που κάνουμε, ότι πώς θα διδάξεις το παιδί όταν το δικό σου παράδειγμα είναι λάθος. Ένα κλασικό παράδειγμα. Οι γονείς που καπνίζουν ή οι δάσκαλοι που καπνίζουν στο σχολείο. Και λένε στα παιδιά: μην καπνίζετε, κάνει κακό, ή πιάνει ο καθηγητής τον μαθητή που καπνίζει στο προάβλιο του χώρου με το τσιγάρο στο χέρι, ο εκπαιδευτικός στο διάλειμμα. Ίσως τώρα να μην γίνεται, παλιότερα γινότανε, εμείς τον προλάβαμε, τον καθηγητή με το τσιγάρο στο χέρι, και να λέει στο παιδί: μην καπνίζεις, δεν κάνει κακό στην υγεία σου. Μα πώς θα το διδάξεις? Όσο και να ξέρεις ότι κάνει κακό, αφού βλέπει ένα που καπνίζει και σε βλέπει καλά, αν το τσιγάρο δεν κάνει και τόσο κακό. Το παιδί σκέφτεται πολλές φορές με αυτόν τον τρόπο. Η τιμωρία, σύμφωνα με τη χριστιανική αντίληψη, είναι ένα μέσο διόρθωσης. Είναι το τελευταίο μέσο στο οποίο πρέπει να καταφέρουμε για να ενισχύσουμε ένα μάθημα που δεν κατανοήθηκε, αφού δηλαδή εξαντλήσαμε τη συζήτηση. Επομένως, στον χριστιανικό χώρο η τιμωρία δεν απορρίπτεται ως πρακτική, αλλά δεν προβάλλεται και ως πρώτη στη λύση, αλλά σαν το έσκατο μέσο που παίρνουμε όταν κάθε άλλη λύση έχει επιτύχει. Το ίδιο γίνεται και με το πνευματικό, όταν θα πάμε να εξομολογηθούμε. Δεν μας βάζει αμέσως στον κανόνα, προσπαθεί να βρει το πρόβλημα και να το ξεριζώσει. Όταν όμως εμείς το επαναλάβουμε, τότε έρχεται ο κανόνας, που δεν έχει τιμωρητικό χαρακτήρα, αλλά παιδαγωγικό. Αυτή γενικά είναι η άποψη των πατέρων και γερόντων της Εκκλησίας μας σε ό,τι αφορά τη τιμωρία των παιδιών. Προσέχετε όμως. Δεν συνιστούν οι γέροντες να είμαστε αυστηροί με τα παιδιά μας συνεχώς και να εφευρίσκουμε γι' αυτό διάφορες τιμωρίες, αλλά ούτε και να πηγαίνουμε στην άλλη άκρη αφήνοντας τα εντελώς ανεξέλεγκτα. Η βασιλική συμβουλή των γερόντων πάνω σε αυτό το θέμα είναι διάκριση και μέτρο. Δεν είναι μόνο σημαντικό να έχουν διάκριση οι γονείς για το πότε και για το ποιο πράγμα να τιμωρείται το παιδί, αλλά είναι σημαντικό και πώς να τιμωρείται. Η τιμωρία των παιδιών δεν πρέπει να γίνεται με αδιάκριτο ή αυστηρό τρόπο. Ο τρόπος της τιμωρίας είναι πολύ σημαντικός, ώστε η τιμωρία να μην βιωθεί από το παιδί ως εκδίκηση, λόγω κάποιας αρνητικής συμπεριφοράς του, αλλά η τιμωρία να γίνει συνειδητοποίηση του λάθους από το παιδί και έτσι να έχει σοφρονιστικό αποτέλεσμα. Φυσικά, όσο το παιδί υποπτύττει στα ίδια λάθη, τόσο πρέπει η τιμωρία να μεγεθύνεται. Διάβαζα ένα πολύ ωραίο παράδειγμα για την παιδική ηλικία, ότι έσπασε το βάζο με το γλυκό, άρα δεν θα φας γλυκό. Δεν έχουμε πια γλυκό στο σπίτι. Πιστέψτε μου, είναι μεγάλη τιμωρία αυτή για το παιδί. Θυμάμαι κάποτε στο κατηχητικό, έχω την αίσθηση ότι ήταν τότε τα παιδιά, ο Ραφαήλ και ο Μανώλης με τη Δήμητρα, το λέω στους γονείς τους, ότι μια Σαρακοστή Χριστουγέννα τους είπα: κάνουμε νηστεία, κάνουμε Σαρακοστή, τους είπα την Σαρακοστή και τώρα λέω θα νηστέψουμε κι εμείς. Φέτος ήταν παιδιά έτσι, γυμνασίου. Και λέει: μα πώς θα νηστέψουμε, λέει, κύριε, δεν θα φάμε κρέας και τα λοιπά. Τι θα πω, όχι, λέω, δεν μπορώ να σας πω να μην φάτε κρέας. Μετά λέω: θα έρθουν οι γονείς και θα μου πούνε γιατί είπες στο παιδί να μην φας. Θα κάνουμε, λέω, μια νηστεία πολύ αυστηρότερη, λέω, που ούτε εμείς δεν την κάνουμε. Μου λέει: τι, δεν θα φάμε γλυκά όλη τη Σαρακοστή. Θα νηστέψουμε το γλυκό. Θυμάμαι την αντίδραση της: μα κύριε, καλύτερα να μην φάμε κρέας, λέει, παρά να μην φάμε γλυκά. Όλη τη Σαρακοστή δεν φάγανε γλυκά. Τρώγανε κάθε Κυριακή ένα γλυκό. Λοιπόν, ήταν και αυτός ένας τρόπος παιδαγωγίας να γνωρίσουν την νηστεία, χωρίς όμως ούτε να στερηθούν κάτι πολύ σοβαρό, αλλά να αισθανθούν και την διαφορά αυτή. Το τρόπο της νηστείας. Πού είχα μείνει όμως, πάνω σε αυτό, ξεχάστηκα, συγχωρέστε μου. Ναι, οι γονείς, έλεγε ο Γέροντας, νομίζω αυτό έλεγε, ο Γέροντας Ταδαίος πάνω σε αυτό το σημείο σημειώνει. Οι γονείς παλώνουν τα παιδιά με τον παραμικρό σαν να μην ήξεραν πώς να τους μιλάνε με καλοσύνη και πραότητα. Πρώτα να ειρηνεύσουμε και μετά με πολύ αγάπη να πούμε στο παιδί ότι έχει κάνει κάτι λάθος και πρέπει να δεχτεί κάποιο είδους τιμωρία. Αν το παιδί επαναλάβει το ίδιο λάθος, τότε το παιδί δέχεται σοβαρότερη τιμωρία και γι' αυτόν τον τρόπο μαθαίνει. Αυτό
από τα λόγια αυτά του γέροντα Θαδδαίου μπορούμε να συμπεράνουμε ότι είναι σημαντικό όχι μόνο ο τρόπος της τιμωρίας, αλλά και η κατάσταση των γονέων κατά τη διάρκεια της τιμωρίας. Πόσες φορές γονείς που τιμωρήσαν τα παιδιά αυστηρά, όταν ήρθαν σε συναίσθηση αφού ηρεμήσαν, δεν μετανόησαν για ό,τι είχαν κάνει, αλλά τα αποτελέσματα είχαν ήδη συμβεί. Οι γονείς πρέπει να είναι ήρεμοι και να έχουν αγαπητική στάση κατά την τιμωρία και να μην κυριεύονται από θυμό και αγανάκτηση. Ο γέροντας Παΐσιος έλεγε ότι για να έχει αποτέλεσμα η τιμωρία και να μην προκαλέσει αισθήματα μίσους στο παιδί για το γονέα, επιβάλλεται η τιμωρία να γίνεται με πνεύμα αγάπης. Το παιδί, κατανοώντας και νιώθοντας το αγαπητικό κίνητρο της τιμωρίας του γονέα, μπορεί να δεχτεί τη τιμωρία με μεγαλύτερη συγκατάβαση και με μικρότερη αντίδραση. Ακόμη η τιμωρία, σύμφωνα με τον γέροντα Παΐσιο, θα ήταν καλό να μην συμπεριλαμβάνει ξυλοδαρμό, αλλά να γίνεται με τέτοιο τρόπο που να μην ασκείται καμία μορφή βία στο παιδί. Εκτός από τον τρόπο της τιμωρίας, πολύ σημαντικό ρόλο παίζει η κατάλληλη χρονική στιγμή κατά την οποία θα πραγματοποιηθεί η τιμωρία. Δηλαδή, δεν είναι καλό οι γονείς να τιμωρούν τα παιδιά τους οποιαδήποτε στιγμή. Παραδείγματος χάρη, ο γέροντας πιστεύει ότι δεν είναι καλό οι γονείς να μαλώνουν τα παιδιά τους το βράδυ, επειδή τα παιδιά δεν έχουν με τι να διασκεδάσουν τη στεναχώρια τους και η μαυρίλα της νύχτας τη μαυρίσει πιο πολύ. Και επίσης πρόσθεται ο γέροντας να αποφεύγουν οι γονείς όσο μπορούν το ξύλο και να προσπαθούν να εξηγήσουν με αγάπη και υπομονή στο παιδί ότι αυτό που κάνει δεν είναι σωστό. Όταν το λέμε αυτό συνήθως, μα λέει δεν ακούει το παιδί, δεν ακούει. Είμαι σίγουρος ότι η προσπάθειά μας είναι πολύ μικρή και πολύ μηδαμινή εξαιτίας της έλλειψης της υπακοής. Μπορεί να κάναμε μια προσπάθεια να μιλήσουμε μία-δύο φορές με το παιδί, αφού είδαμε ότι δεν είχαμε αποτέλεσμα, το γυρίσαμε το νόμισμα από την άλλη κατευθείαν. Ιδιαίτερα στα πνευματικά δεν κοπιάζουμε και στη διαπαιδαγώγηση του παιδιού, γιατί θεωρούμε ότι θα διαπαιδαγωγήσει, θα βάλει και το χέρι του ο παππούς, θα βάλει το σχολείο, ίσως βάλει και η εκκλησία, αλλά η βάση της διαπαιδαγώγησης των παιδιών είναι κατεξοχήν οι γονείς. Και επίσης πρόσθεται ο γέροντας να αποφεύγουν οι γονείς όσο μπορούν το ξύλο και να προσπαθούν να εξηγούν με αγάπη και υπομονή στο παιδί αυτό που κάνει είναι σωστό. Δεν πρέπει να χτυπάει κανείς τα παιδιά του, να μην απλώνει το χέρι στο παιδί. Είναι πολύ σημαντικό το πνεύμα με το οποίο γίνεται η τιμωρία, ότι οι γονείς οφείλουν να αποφεύγουν να τιμωρούν τα παιδιά σε κατάσταση θυμού και οργής, επειδή αυτό αφήνει ψυχολογικά τραύματα στη ψυχή του παιδιού. Τα ύφη που μπορεί να μην σβηστούν ποτέ. Οι γονείς πρέπει να εξηγούν στο παιδί την αιτία της τιμωρίας και η τιμωρία που θα επιβληθεί στο παιδί να είναι σαν μια προέκταση αυτού που έχει κάνει ενώ δεν έπρεπε να κάνει, λένε οι γέροντες. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στον επίλογο. Και ο επίλογος έχει να κάνει με την αρετή της διάκρισης. Η διάκριση είναι μία από τις πιο μεγάλες και πολύτιμες αρετές, γιατί η διάκριση χρειάζεται για να επιτύχουμε όλα αυτά που είπαμε μέχρι στιγμής. Αποτελεί την κορονίδα των αρετών και χωρίς αυτήν καμία αρετή δεν μπορεί να αποφέρει καρπούς και να βιωθεί στις αληθινές διαστάσεις. Η διάκριση είναι ο τρόπος για να ζήσει ισορροπημένα και με μέτρο ο άνθρωπος. Χωρίς τη διάκριση, κάθε καλό μπορεί να γίνει κακό. Η διάκριση είναι αυτή που δίνει την χρυσή τομή σε κάθε κατάσταση της ζωής. Οι πατέρες της Εκκλησίας ονόμασαν τη διάκριση κορονίδα των αρετών. Είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να έχουν διάκριση στην αγωγή των παιδιών τους. Διάκριση είναι να έχει κανείς μέτρο, να μην πάει στις άκρες, να κρατά ισορροπία. Οι γέροντες τονίζουν πολύ τη σημασία αυτής της αρετής. Μιλάνε για την απόλυτη εμπιστοσύνη των γονέων στον Θεό και ταυτόχρονα τους προτρέπουν να αγωνιστούν και να κάνουν οτιδήποτε περνάει από το χέρι τους σχετικά με την αγωγή των παιδιών. Σε ό,τι αφορά την ελευθερία των παιδιών μας, οι γέροντες υποστηρίζουν ότι πρέπει να τη σεβόμαστε και να μην την καταργούμε. Αλλά ταυτόχρονα επιβάλλεται να θέτουν όρια και κανόνες στη ζωή των παιδιών μας και να μην τα αφήνουμε εντελώς ανεξέλεγκτα. Για να εφαρμόσουμε αυτή τη συμβουλή απέναντι στα παιδιά μας, χρειάζεται πολύ μεγάλη διάκριση για να καταλάβουμε ποια στάση πρέπει να παίρνουμε εμείς σαν γονείς σε κάθε περίπτωση. Μιλώντας για την αγάπη των γονέων, οι γέροντες διατείνονται ότι πρέπει να έχουμε διάκριση και σε αυτό το θέμα. Η αγάπη των γονέων δεν πρέπει να είναι ούτε λίγη και ανεπαρκής, αλλά επίσης δεν πρέπει να είναι υπερβολική και παθολογική. Όταν η αγάπη αποκτά εγωιστική χρειά, τότε επακολουθούν διάφορες αρνητικές συνέπειες στην αγωγή του παιδιού. Όταν ένας γονέας τρέφει παθολογική αγάπη για τα παιδιά του, τότε αυτός τα επενεί υπερβολικά, δημιουργώντας σε αυτά μια ψεύτικη εικόνα για τον εαυτό τους και ταυτόχρονα τρέφει τον εγωισμό και την υπερηφάνεια τους. Ακόμη, η παθολογική γονεϊκή αγάπη συνήθως οδηγεί στην προστασία των παιδιών και στο υπερβολικό σφιχταγκάλιασμά τους, που έχει σαν αποτέλεσμα τα παιδιά να ευλογίζονται
ως προς τη θέληση και ελευθερία τους και να καταδούν άβουλα ή επαναστατικά όντα. Επίσης, η διάκριση χρειάζεται για να καταλάβουν οι γονείς πότε πρέπει να μιλήσουν και πότε να σιωπούν. Ιδιαίτερα χρειάζεται πολλή διάκριση στην πνευματική αγωγή των παιδιών. Οι γονείς πρέπει να καταλάβουν πότε και για πόσο χρόνο πρέπει να εκκλησιάζουν τα παιδιά τους, να τα αποτρέπουν να προσεύχονται και να ασκούνται στην πνευματική ζωή, χωρίς όμως να τα βιάζουν. Χρειάζεται διάκριση ώστε να μην τα ζορίζουν οι γονείς στην προσπάθειά τους να τα φέρουν πιο κοντά στον Θεό και να μην προκαλούν αρνητικά αποτελέσματα. Πολλές φορές, ακόμη και μικρές, αδιάκριτες απαντήσεις των γονέων προς τα παιδιά μπορούν να προκαλέσουν σύγχυση και αρνητικά συναισθήματα σε αυτά. Η αρετή της διάκρισης, τέλος, κατά τους πατέρες γεννιέται από την ταπείνωση. Μόνο ο ταπεινός άνθρωπος μπορεί να είναι διακριτικός, γιατί όπως είπαμε, ελκύει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος με την ταπείνωσή του και τότε το Άγιο Πνεύμα φωτίζει έναν τέτοιον άνθρωπο στα διαβήματα της ζωής του. Ο ταπεινός άνθρωπος δεν είναι προσκολλημένος στις απόψεις και τις ιδέες του και μπορεί εύκολα να δεχτεί το θείο θέλημα με εμπιστοσύνη, καθώς έχει μεγάλο σεβασμό προς την ελευθερία των άλλων ανθρώπων, έστω και αν αυτοί οι άνθρωποι είναι τα ίδια του τα παιδιά. Εγώ μέσα σε αυτό το χρονικό πλαίσιο, το οποίο συγχωρέστε ήταν αρκετά μεγάλο, προσπάθησα με πολύ απλό, συνοπτικό τρόπο να σας παρουσιάσω την θέση, όπως ανέφερα και στην εισαγωγή, των σύγχρονων γερόντων πατέρων της Εκκλησίας μας πάνω σε θέματα της διαπαιδαγώγησης των παιδιών. Μέσα στα βιβλία γραμμένα για τον Γέροντα Παΐσιο, για τον Γέροντα Πορφύριο, για τον Γέροντα Ιάκωβο, τα βιβλία της αδελφής της Μοναχής Μαγδαληνής, εάν ανατρέξετε μπορείτε να βρείτε πραγματικά κοσμήματα για τον τρόπο με τον οποίο θα μπορέσετε και οι γονείς και οι παππούδες και οι γιαγιάδες να συμβάλλετε στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Το πρώτο όμως και σημαντικότερο για να τα επιτύχουμε όλα αυτά είναι η εμπιστοσύνη μας στον Θεό. Όταν δεν εμπιστευόμαστε τον Θεό, προσπαθούμε να βρούμε τρόπο να καταφέρουμε και να φέρουμε εις πέρας όλα τα προβλήματά μας. Και το μόνο που βρίσκουμε είναι να εμπιστευτούμε τον εγωισμό μας. Αλλά το εγώ μας δεν ταυτίζεται ποτέ με το εγώ του άλλου. Και τότε έρχεται η σύγκρουση. Γι' αυτό έχω επαναλάβει πολλές φορές ότι όταν ο Θεός είδε τον Αδάμ και είπε ότι καλό είναι ο άνθρωπος να μην είναι μόνος του, με την έννοια να έχει κάποιον συνοδοιπόρο στην πορεία προς την θέωσή του, έφτιαξε την Εύα από τα πλευρά του. Και τότε, πολύ εύστοχα λέει ένας σύγχρονος θεολόγος, και το επαναλαμβάνω πολλές φορές, το εγώ συναντάει το εσύ και γίνεται εμείς. Το εμείς αυτό είναι η οικογένεια. Είναι η κατοίκον εκκλησία, η οποία συνεχίζει τη λειτουργία μετά τη λειτουργία της Εκκλησίας. Εγώ αυτά είχα να σας πω. Παιδαγωγός δεν είμαι, ιδιαίτερες γνώσεις δεν έχω, απλά προσπάθησα να καταγράψω λίγο τη βάση των πατέρων. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, μπορεί να ρωτήσει και αν γνωρίζω θα απαντήσω, γιατί το είπα και πριν έρθω εδώ είχαμε γύρισμα για μια ραδιοφωνική εκπομπή και είπα στο τέλος και το επαναλαμβάνω και εδώ ότι αν δεν γνωρίζουμε, λέμε δεν γνωρίζουμε. Θα δω την απάντηση και θα σας πω. Αυτή λοιπόν είναι η μεγαλύτερη γνώση κατά τους πατέρες. Να λες ότι δεν γνωρίζουν πρώτον, δεύτερον, και όχι δικαιολογία προς την αγνωσία μας. Και δεύτερον και σημαντικότερο, εύχομαι και προσεύχομαι, αν δεν σας βοήθησα, τουλάχιστον να μην σας σύγχυσα. Και σας τα έδωσα πιο διαστρεβλωμένα τα πράγματα. Λοιπόν, κάποια ερώτηση, κάτι. Η αγάπη να ρίξουμε στα παιδιά. Η αγάπη, η οποία εφαρμόζεται. Τώρα, αν δεν υπάρχει ερώτηση ή εγώ τα είπα πάρα πολύ καλά και επηρεάσατε, ή τα είπα τόσο χάρη που δεν τα καταλάβατε, λέει. Ακριβώς. Γι' αυτό λέω. Λοιπόν, πες μου. Ναι. Τα είπαν οι γέροντες. Εγώ το μόνο που έκανα να καταγράψω από τα βιβλία τους αυτά που είχαν. Δόξα τω Θεώ. Αλλά δεν αρκεί αυτό να πάρετε και κανένα βιβλίο να διαβάσετε. Είναι οι γονείς τελικά. Δεν ακούσω, συγγνώμη. Ναι. Να ακούσω, δεν άκουσα. Όσον αφορά την τιμωρία. Λοιπόν, από ό,τι λένε οι πατέρες, δηλαδή, η τιμωρία δεν είναι καλό μέσο στην ουσία. Όχι.
Δηλαδή, λέμε στο παιδί, ας πούμε, μην κάνεις αυτό, το ξανακάνει, μην κάνεις, το ξανακάνει. Από εγωισμό πολλές φορές μη χτυπάς εκεί, χτυπάει εκεί, για να δει και την αντίδρασή μας πολλές φορές. Λοιπόν, η τιμωρία τι πρέπει να είναι, δηλαδή, σε περίπτωση το κάνεις αυτό, να ξέρει ότι θα σε βάλω να κάτσεις στο καρεκλάκι εκεί και δεν θα σηκωθείς από εκεί μέχρι να καταλάβεις τι έκανες και εκεί. Όχι. Μου έκανε πολύ εντύπωση κάτι που διάβασα, με εντυπωσίασε κάτι πάρα πολύ. Τι θα πες εκεί? Λέει λοιπόν. Συγγνώμη, Γιώργο. Συγγνώμη, όχι. Μου έκανε κάτι πολύ εντύπωση που διάβασα και δεν το μετέφερα και το κράτησα μέσα μου. Διάβασα τι λέει ο Ιερός Χρυσόστομος για την τιμωρία. Και είδα ότι ο Ιερός Χρυσόστομος, στην εποχή του, είναι ιδιαίτερα αυστηρός στο ζήτημα της τιμωρίας. Αν βρω το χωρίο θα το πω. Ενώ οι πατέρες, αντιθέτως, οι σύγχρονοι γέροντες, δείχνουν στο ζήτημα της τιμωρίας πολύ μεγάλη επίοικια. Οι Άγιοι, οι πατέρες της Εκκλησίας, δηλαδή των πρώτων χριστιανικών αιώνων, είναι πολύ αυστηρότεροι, είναι πολύ αυστηροί όντως σε πολλά θέματα παιδαγωγικά. Οι σύγχρονοι πατέρες, βιώνοντας μια άλλη κατάσταση στον περιβάλλοντα χώρο στον οποίο ζούμε, γίνονται πολύ ελαστικοί. Και στη θέση της τιμωρίας βάζουν περισσότερο την αγάπη με τρόπο, δηλαδή όχι ξύλο, ενώ ο Ιερός Χρυσόστομος κάπου λέει χρειάζεται κανένα σπαλιάρα, ας πούμε. Λοιπόν, ο Γιώργος Παΐσιος του λέει, αλλά λέει να είναι η έσχατη λύση αυτή. Θα κοιτάξω μήπως το πρώτο για τη τιμωρία, είναι στα τελευταία κομμάτια και ακριβώς ότι η τιμωρία δεν χρειάζεται να είναι καταρχήν αυτό που είπα και πριν, να είναι το ξύλο. Ναι, το ξύλο συμφωνώ. Σε καμία περίπτωση. Από εκεί και πέρα πρέπει να. Δεν το έκανε. Να απαντήσω. Κάτι θέλει να μου πει ο Πάτερ. Να απαντήσω λίγο σε αυτό. Ναι. Είπες μια φορά αυτό όχι. Συνεχίζει. Όχι. Δείξε λίγο αδράνεια, λίγο αδιαφορία για να δεις πώς θα γυρίσει εκεί που πρέπει να γυρίσει. Αδράνεια και αδιαφορία την ώρα που το κάνεις. Ναι, δεν του δίνει σημασία. Άμα στο κάνει συνέχεια και εσύ του λες μη. Άμα του λες συνέχεια όχι, μη, αυτό από αντίδραση θα κάνει μεγαλύτερο. Οπότε αν θα του δείξεις αδράνεια ή αδιαφορία, σου λέει εδώ δεν με πιάνει, κάτι γίνεται. Οπότε με άλλο τρόπο κερδίζεις το αποτέλεσμα που ήθελες. Όταν θα κάνει το λάθος θα του δείξεις γιατί είναι λάθος. Ποιο είναι το αποτέλεσμα, γιατί δεν πρέπει να το κάνει. Δηλαδή, ένα λάθος που κάνουν οι γονείς είναι ότι δεν διαλέγονται με τα παιδιά τους σε μικρή ηλικία. Ηλικία, όταν λες μικρή, συγγνώμη κιόλας. Από την ώρα που αρχίζουν και καταλαβαίνουν. Εδώ είδες προηγουμένως είπαμε ότι μέχρι τα 5 ήδη έχει καθοριστεί ο χαρακτήρας του παιδιού. Ανέφερα προηγουμένως το παράδειγμα του γέροντα Παϊσίου που είπε ότι το παιδί αισθάνθηκε τη σχέση που είχαν οι γονείς στην αρνητική, προηγουμένως το είπα, ενώ ήταν στη μήτρα. Και το λένε και οι ψυχολόγοι, αυτό και οι παιδοψυχολόγοι. Πώς λένε ότι πρέπει η έγκυος, για παράδειγμα, να ακούει κλασική μουσική, ήρεμη όταν είναι έγκυος, το παιδί να μην ταράζεται. Δηλαδή, ήδη το παιδί από την μήτρα του παίρνει τα ερεθίσματα. Και γιατί παίρνει αυτά τα ερεθίσματα, γιατί πάλι επιβεβαιώνεται με αυτόν τον τρόπο η πατερική διδασκαλία ότι το έμβριο εμψυχώνεται, παίρνει δηλαδή ψυχή από την ώρα της σύλληψης. Άλλοι επιστήμονες λένε στους 3 μήνες, άλλοι στους 6. Άλλοι στον 1 μήνα, άλλοι στις τόσες μέρες. Και γι' αυτό υπάρχει το ζήτημα εκεί των εκτρώσεων ή όχι κτλ. Πότε μπορεί να γίνει και αν μπορεί να γίνει. Ενώ η Εκκλησία λέει από την ώρα που υπάρχει σύλληψη, το παιδί έχει ψυχή. Άρα είναι τέλειος άνθρωπος, ο οποίος βέβαια σχηματίζεται βιολογικά καθόλου. Άρα αισθάνεται τα ερεθίσματα. Άρα πρέπει από μικρό παιδί, ένα παράδειγμα άλλο, είναι αυτό που βιώνουμε πολλές φορές στη Θεία Κοινωνία που φέρνουν τα μωρά που δεν καταλαβαίνουν τίποτα και τους λένε ψωμάκι, χρυσούλι κτλ. Και δεν τους λένε Χριστός, δεν τους λένε Χριστούλης και το παιδί δεν μαθαίνει ποτέ τι είναι αυτό που κοινωνάει. Ξέρει ότι είναι ψωμί και αργότερα σου λέει να πάω να κοινωνήσω για να πάρω το ψωμί από το κοπάδι. Το ίδιο συμβαίνει και στο σπίτι. Πρέπει με το παιδί να συζητάς από πολύ μικρή ηλικία. Μπορεί να μην καταλάβει εκείνη την ώρα τα πάντα. Θα μάθει με τη δεύτερη, με την τρίτη όπως είπες, θα το κάνει. Η αδράνεια, η αδιαφορία. Αλλά μπαίνει. Τα παιδιά δεν είναι χαζά. Μπορώ να πω ότι είναι και πιο έξυπνα από εμάς. Πολλές φορές αισθάνομαι ότι μας κορδεύουν κιόλας. Γιατί μας καταλαβαίνουν και κάνουν ότι δεν μας καταλαβαίνουν. Να σε βλέπω να σε απαντήσω πάλι. Είπες από πότε αρχίζει η ηλικία. Αρχίζει όπως είπε, αλλά μέχρι το 7ο έτος της ηλικίας, έχει το ανεύθυνο της γνώμης.
7 χρονών και 1 ημέρα είναι με γνώμη διαμορφωμένη. Γι' αυτό και η Εκκλησία στην νεκρόσιμη ακολουθία των νηπίων από την ημέρα που πεθαίνει μέχρι το 7ο έχει ειδική ακολουθία, δεν έχει την ακολουθία και δεν λέει, όπως λέμε στους μεγάλους ή στα μνημόσυνα ή στην κηδεία, επιδεόμεθα υπέρ του συγχωρηθήνε την ψυχή του δούλου στάδε. Απλώς μετά τα νεκρόσιμα τροπάρια λέει την ευχή. Ο Πιλάσσον τα νήπια Κύριε εν τον παρόν διαιώνα για το ανεύθυνο της γνώμης αποπληρώνει τους κόλπους του Πατριάρχου Αβραάμ και Ισαάκ μέχρι τα 7. 7 και 1 ημέρα είναι πλέον. Και νομίζω ότι από τα 7 και μετά και εξομολογείται κιόλας. Από τα 7 και 1 ημέρα είναι υπεύθυνος. Μέχρι τα 7, να κλείσει τα 7, έχει το ανεύθυνο της γνώμης. Ασχέτως αν εσύ προσπαθήσεις να το έχεις καλλιεργήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό που ρώτησε προηγουμένως βρήκα το χωρίο, έτσι, ενδεικτικά να το αναφέρω, όχι. Τι λέει ο Ιερός Χρυσόστομος σε αυτό το ζήτημα της τιμωρίας. Ο Άγιος λοιπόν ο Χρυσόστομος λέει, διατυπώνει τις απόψεις του σχετικά με τη τιμωρία των παιδιών, λέγοντας ότι ο γονέας δεν πρέπει να χτυπάει συνεχώς το παιδί του, επειδή έτσι το παιδί θα συνηθίσει αυτόν τον τρόπο διαδαποδότησης και θα το περιφρονήσει. Όχι συνεχώς, αλλά χρειάζεται δηλαδή. Αυτό λέει ο Άγιος Χρυσόστομος. Κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, το καλύτερο είναι το παιδί να φοβάται το ξύλο, αλλά να μην δέρνεται, αλλά να έχει το φόβο του ξύλου. Αλλά μιλάμε για τον 5ο αιώνα μετά Χριστό τώρα. Οι γονείς να απειλούν το παιδί για να συμμαζεύεται, αλλά να μην πραγματοποιούν τις απειλές τους, όμως με τέτοιο τρόπο που το παιδί δεν θα το καταλάβει, αλλά θα συνεχίσει να βάλει. Μετά υπάρχει η περίπτωση με βάση τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο ότι δεν με δίνει μία, δεν με δίνει δύο, δεν θα με δίνει και την τρίτη. Όμως ο Άγιος δεν συμβουλεύει να κρατάνε οι γονείς το παιδί σε αυτή την κατάσταση φόβου για πολύ χρόνο, επειδή η φύση μας δεν μπορεί να είναι συνεχώς σε ένσταση και έχει ανάγκη από κάποια άνεση. Σε αυτό το σημείο τώρα, γιατί ήδη ως ένα σημείο φαίνεται, εδώ εμφανίζεται η διαφορά μεταξύ των πατέρων και των σύγχρονων γερόντων, γιατί ο Άγιος συνιστά τον φόβο και τις απειλές σαν μέσο διαπαιδαγώγησης του παιδιού, ενώ οι συμβουλές των γερόντων συγκεντρώνονται στην υπομονή ή την επίοικια και την αποφυγή φυσικής τιμωρίας. Γιατί αυτή είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως. Είναι τέτοια η εποχή σήμερα που αν το παιδί το ζορίσεις μέσα στο σπίτι τελείως, θα φύγει έξω. Και έξω περιμένει πολλούς μεγαλύτερους πειρασμούς να το χτυπήσουν το παιδί. Άρα το παιδί χρειάζεται να νιώθει μία ασφάλεια. Και δεν θα την νιώσει στα 14 και στα 15. Σήμερα στα 14 και στα 15 έχουμε περιπτώσεις για παράδειγμα εγκυμοσύνης. Λοιπόν, δεν θα μάθει τώρα στα 14, άρα χρειάζεται αυτό. Από εκεί και πέρα, όπως θα το αφήσει, καμιά φορά μπορεί να το κάνει και πλήρης, για να του δώσει σημασία. Μια φασαρία συνέχεια, ας πούμε. Ή βλέποντας το μήνυμα ότι τη ερεθίζει, οτιδήποτε δεν θα κάνει κτλ. Να του δείξεις αφενός με ότι δεν είναι σωστό, αλλά απ' την άλλη όμως να μην το πιέσεις. Αλλά όχι στην περίπτωση θα κάνουν και τα παιδιά, μάλλον θα κάνουν. Δεν τα αφήσουμε τελείως. Είδες ότι οι πατέρες μιλάνε για το μέτρο. Το μέτρο αυτό όμως δεν είναι τώρα ούτε εγώ μπορώ να στο δώσω, ούτε εσύ μπορείς από μόνος σου να το πάρεις, αλλά επάνω στην εφαρμογή φαίνεται. Γιατί βλέπεις το χαρακτήρα του παιδιού, βλέπεις τα δικό σου. Και υπάρχει μία συνεργασία. Και φυσικά αυτό που τονίζουν πολλοί πατέρες δεν είναι τυχαίο. Δεν το τονίζουν γιατί δεν είχαν τι να κάνουν. Την εμπιστοσύνη στο Θεό και την προσευχή. Ότι τα δύνατα παρά της ανθρώπης, δυνατά παρά το Θεό. Για ένα χριστιανό η προσευχή είναι η άμεση λύση του προβλήματος. Να πω εδώ αστειευόμενος τώρα το εξής. Τα περισσότερα βιβλία για το γάμο και την διαπαιδαγώγηση των παιδιών τα έχουν γράψει ιερομόναχοι. Άγαμοι ιερείς. Γιατί στην αρχή μπορούσαμε και καμιά φορά με τους συναδέλφους, τους θεολόγους, αστειευόμασταν, λέμε τι ξέρουμε. Αλλά όταν το σκεφτήκαμε καλύτερα είναι το εξής, ότι ο ιερομόναχος, όταν είναι βέβαια συνειδητά ιερομόναχος, έχει επιλέξει την αγαμία για τους λόγους αυτούς και όχι για άλλους, οτιδήποτε άλλο, αντιλαμβάνεται καλύτερα τη διάσταση της έννοιας του γάμου. Γιατί ο έγγαμος βάζει τα προσωπικά του στη μέση, τις δυσκολίες του και μιλάει εκ πείρας μεν, αλλά πολλές φορές από πλευράς του. Δεν βλέπει σφαιρικά τα πράγματα. Γι' αυτό προστρέχανε πάρα πολλοί άνθρωποι στους γέροντες αυτούς, στον γέροντα Παΐσιο, στον Άγιο Πορφύρο, στον γέροντα Διάκοβο Τσαλίκη, διότι
είχαν ασκηθεί τόσο πολύ στην προσευχή, γιατί όντως δεν είχαν την μέρημνα την οικογενειακή, γι' αυτό λέμε ότι προσεύχονταν και για εμάς τους στον κόσμο, είχαν ασκηθεί τόσο πολύ στην προσευχή που μπορούσαν και είχαν δει την διάκριση την οποία μας καλούν και εμάς να εφαρμόσουμε. Και γι' αυτό προστρέφουμε και στο πνευματικό να λύσουμε ένα πρόβλημα με τον παιδί, με τη σύζυγο κτλ. Μέχρι βέβαια ενός σημείου. Δεν καθορίζει ο πνευματικός τη ζωή του ανδρογίνου ή με το παιδί, αλλά πάντοτε μπορεί να λειτουργήσει συνεπικουρικά, ας πούμε έτσι, σαν συμβουλάτορας, να είναι ένας καλός οδηγός. Ευχαριστώ. Γιατί είναι πιο αντικειμενικός. Να πει ότι στα παιδιά θα τους μιλάς σαν να είναι ενήλικες. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό, αν κάνει να τους μιλάς όπως είναι ενήλικες. Έχω ακούσει από παιδαγωγούς. Από μωρό που είναι, πώς του μιλάς. Δεν του μιλάς. Το αγκαλιάζεις. Εσύ τα κακομαθαίνεις. Εσύ τα κακομαθαίνεις. Σήμερα μου έφερες την κόρη από το κέντρο. Αυτό που είπε η Μαρία, έχει δίκιο ότι συμπεριφερόμαστε στα παιδιά, ούτε να είναι πιο μικρά, ότι είναι πιο μικρά και δεν καταλαβαίνουν, ούτε ότι είναι μεγαλύτερα να μιλήσει και όπως μιλάς σε μένα, ναι, αλλά χρειάζονται μια σοβαρότητα. Τα παιδιά θέλουν να αντιλαμβάνονται ότι τους μιλάς σοβαρά και ότι όχι ότι μιλάς, ότι τα υποτιμάς δηλαδή τώρα. Γιατί πολλές φορές σου λέει, καλά, θα κορυδεύεις ότι για χαζό, μην περνάς, ας πούμε, πόσες φορές το ακούει ένας γονιός αυτό, που δείχνει ότι το παιδί έχει κατανοήσει δύο σήμερα. Άλλο το παιδί των 8 χρόνων σήμερα, και άλλο δεν ήμασταν εμείς 8 χρονών. Τώρα που μεγαλώσαμε γονείς ότι είναι χρόνο δεν Λοιπόν, αυτό το βλέπει. Να σου ξαναπαντήσω. Το βλέπεις διαρκώς αυτό. Με ένα πορείο της Εκκλησίας που λέει. Με ένα πορείο της Εκκλησίας, το οποίο πρέπει να το εφαρμόζουμε όλοι. Γιατί μέσα σε αυτό που συμπεριλαμβάνονται όλα αυτά με την προσευχή, με την αγάπη, με όλα. Λέει ο Κύριος, ετείτε και δοθήσετε, ζητείτε και ευρύσετε, κρούετε και ανοιγήσετε. Αν χτυπήσει την καρδιά του παιδιού, θα την ανοίξεις. Αν ζητήσεις κάτι από το παιδί και το φέρεις με ωραίο τρόπο, θα σου το δώσει. Αν σου ζητήσεις κάτι από το παιδί αλλά με καλό τρόπο, θα του το δώσεις. Ο ετών λαμβάνει, ο ζητών βρίσκει και το κρούαντι ανοιγήσεται. Ας πάρουμε όλοι, μικροί μεγάλοι, αυτό το χωρίο του Ευαγγελίου. Άλλωστε υπάρχει και μία λέξη που υπάρχει μόνο στα ελληνικά, η λέξη φιλότιμο. Η λέξη φιλότιμο. Που μπορεί ακριβώς να καθορίσει τα πράγματα πολλές φορές. Όχι να εκμεταλλευτείς τον άλλο, να το ρίξεις στο φιλότιμο με έννοια της συζήτησης κτλ. Δεν ξέρω αν θέλει να ρωτήσει κάποιος άλλος κάτι. Θα αλλάξεις έκφραση. Από τον πόνο να του το δώσει, να το δει ότι αυτό είναι έτσι. Μάλιστα. Άλλος. Εδώ έχουμε. Θα ήθελα να τονίσω αυτό που είπατε, είναι η διάκριση. Ότι πραγματικά είναι μεγαλύτερο χρόνο και δίνει και απάντηση αυτό που είπε ο κύριος. Διότι όπως ο γιατρός όταν δίνει μια αντιβίωση δεν πιάνει το ίδιο όλους. Έτσι λοιπόν δεν συμπεριφερόμαστε με τον ίδιο τρόπο και οι γονείς στα παιδιά μας το ίδιο και οι εκπαιδευτικοί μαθητές μας το ίδιο. Γιατί η ίδια κουβέντα μπορεί το ένα παιδάκι να το πειράξει και το άλλο να μην το δώσει σημασία. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε τι είναι αυτό που θα πειράξει το κάθε παιδί, τι είναι αυτό που θα το ενοχλήσει, χωρίς να μπούμε πολύ δραστικά μέσα στην ψυχή του, αλλά θα το ακουμπήσει όμως. Και αυτό το λέει και κάποιος γέροντας, το διάβασα, δηλαδή τι να πρωτοσημειώσει και να πεις, ακριβώς έφερε το παράδειγμα του γιατρού. Ότι ο γιατρός λέει αντιμετωπίζει τις ασθένειες, αλλά δίνει διαφορετική θεραπεία σε κάθε ασθενή. Γιατί το ίδιο φάρμακο που τον ένα μπορεί να του σκοτώσει, τον άλλο να θεραπεύσει, τον άλλο να μην του κάνει τίποτα, ας πούμε. Έτσι λειτουργεί και ο γονιός, έτσι λειτουργεί και ο πνευματικός, ας πούμε, απέναντι στο παιδί. Το ίδιο συμβαίνει, και δεν το ανέφερα, και στην οικογένεια όταν έχει πολλά παιδιά. Δεν θα πρέπει να κάνει, λέει ο Γέροντας Παΐσιος, αν θυμάμαι καλά, ο Γέροντας Πορφύριος τώρα, δεν θα πρέπει να κάνει διάκριση ο γονιός υπέρ του ενός παιδιού εις βάρος του άλλου. Ότι εσύ, να ο Κώστας πήρε 18, εσύ δεν ήσουν ικανός να φέρεις ούτε ένα 15, ας πούμε, στο σπίτι. Αμέσως, γιατί μπαίνει αμέσως η σύγκριση και δημιουργεί στα παιδιά σχέση της ζηλίας και κατωτερότητας. Αλλά λέει και απ' την άλλη, με τρόπο διακριτικό να η διάκριση θα πρέπει να αντιμετωπίσει το ίδιο πρόβλημα και στα 2 και στα 3 και στα 4 παιδιά, αλλά με διαφορετικό τρόπο.
Και εδώ πάλι χρειάζεται συζήτηση, γιατί το τυχαίνει πολλές φορές που λέει, ναι, γιατί όμως στον τάδε λέει στον αδελφό μου έδωσες τόσα και σε μένα έδωσες εκείνο. Δηλαδή, τέτοιες περιπτώσεις, είναι τόσα πολλά τα παραδείγματα που ακριβώς δεν μπορεί να τα καλύψει ούτε μια συζήτηση, ούτε όλα τα βιβλία να διαβάζει κανείς. Εγώ βλέπω μια περίπτωση διαπαιδαγώγησης ενός παιδιού, ας πούμε, λέω ένα παράδειγμα τώρα, που όλοι λένε τη γνώμη τους προσφέρουν την παιδαγωγική του παιδί. Άλλος από τη θέση του γονέα, άλλος από τη θέση του παππού, άλλος από τη θέση του εκπαιδευτικού. Λοιπόν, το παιδί το συγχύζουν με τόσες παιδαγωγικές μεθόδους και δεν ξέρουν το παιδί αν αυτό τελικά στο τέλος θα παιδαγωγηθεί. Ενώ θα πρέπει να ακολουθούμε ακριβώς αυτό που λένε οι πατέρες. Προσευχή, πρώτον, άρα είμαστε ήρεμοι, και με διάκριση διαπαιδαγωγούμε τα παιδιά μας, ας πούμε. Πολλές φορές εγώ και στα βιβλία που διαβάζω και στα παιδαγωγικά αυτά, βέβαια τα βλέπω και λίγο σαν θεολόγους, που λίγο έχουμε δύσπιστος απέναντί τους, γιατί είναι αποτελέσματα ερευνών και εμπειριών, αλλά δεν είναι γενικευμένα. Δηλαδή κάθε φορά βλέπουμε διάφορες περιπτώσεις. Των πατέρων. Όχι των πατέρων, των παιδαγωγών, των ψυχολόγων κτλ. Και θυμάμαι καλή του ώρα τον καθηγητή μας έκανε παιδαγωγικά στη σχολή, ομότιμος σήμερα καθηγητής της παιδαγωγής, ήταν από τη φιλοσοφική και ερχόταν στη θεολογική να κάνει μάθημα, ο κ. Κρουσταλάκης, ο οποίος τελικά, αν και δεν ήταν θεολόγος, νομίζω ότι ήταν ο καλύτερος θεολόγος μέσα στη σχολή μας όταν μας έκανε μάθημα. Λοιπόν, μέσα στα τόσα παιδαγωγικά που μας έλεγε και στα τόσα βιβλία που πήραμε, δεν θυμάμαι τίποτα. Θυμάμαι μία φράση του μόνο. Και αυτή είναι η παιδαγωγική δική μου και στα κατηχητικά και οπουδήποτε αλλού. Έλεγε, ρωτήσαν κάποτε τον Γέροντα Πορφύριο, έχει γράψει πολλά βιβλία και για τον Γέροντα Πορφύριο και για τον Γέροντα Παΐσιο. Έλεγε, Γέροντα, πώς να μιλήσουμε στα παιδιά, πώς να τα παιδαγωγήσουμε στην τάξη, να κάνουμε με 20 παιδιά, ας πούμε, τι να κάνουμε. Και έλεγε ο Γέροντας, πας την Κυριακή στην εκκλησία. Κοινωνάς, λέει, ναι, Γέροντα. Τι θες τότε, ρε παιδάκι μου, λέει, άσε τη Δευτέρα τον Χριστό να μιλήσει. Να η καλύτερη παιδαγωγική. Βέβαια αυτό είναι για ένα γονέα χριστιανό. Διαφορετικά θα παιδαγωγήσει τα παιδιά ένας γονέας μη χριστιανός. Δεν θα τα παιδαγωγήσει λάθος. Δεν είναι κακοί οι γονείς που δεν είναι χριστιανοί, όπως και όλοι οι γονείς χριστιανοί δεν είναι καλοί. Αλλά έχει διαφορετική παιδαγωγική μέθοδο. Εδώ λέμε ποια είναι η παιδαγωγική μέθοδος της Εκκλησίας, που σε πολλά σημεία, όπως ανέφερα πολύ επιγραμματικά, ταυτίζει και με τα αποτέλεσματα παιδαγωγικά, ψυχολογικά και οτιδήποτε άλλο. Και ο Μέγας Βασίλειος δεν λέει ότι όσο τα παιδιά είναι μικρά, μιλάς στα παιδιά για τον Θεό και από την εφηβεία και μετά μιλάς στο Θεό για τα παιδιά. Λοιπόν, να το επαναλάβω αυτό γιατί δεν ξέρω αν το ακούσαν όλοι. Ο Μέγας Βασίλειος ότι μιλά, ναι, μέχρι ποια ηλικία δεν θυμάμαι, μέχρι την παιδική ηλικία μιλάς στα παιδιά για τον Θεό και από εκεί και πέρα μιλάς στο Θεό για τα παιδιά σου. Είναι αυτό που κάνει η κλασική μάνα όταν φεύγει το παιδί από το σπίτι, η μάνα η χριστιανή μάλλον, που σταυρώνει το δρόμο και λέει να έχεις καλό δρόμο, παιδάκι. Λοιπόν, αυτή η εμπιστοσύνη στο Θεό, εγώ προσωπικά την έχω γευτεί, την είδα. Όποτε σε ένα μεγάλο πρόβλημα εμπιστεύτηκα ανθρώπους, δηλαδή ότι περίμενα τη λύση από αλλού, από τα μέσα ή οτιδήποτε άλλο, έχανα τη γη κατά τα πόδια και μόλις έφτασε συνέστηση και είπα Θεέ μου, έχω εσένα, είναι το καλύτερο μέσο του κόσμου σου και πάω να βάλω άλλα, τότε λύθηκαν τα προβλήματα και άνοιξε ο δρόμος και πήγαν τα συνέφα από τη μέσα. Κάτι άλλο, αν υπάρχει, τίποτα? Όχι. Υπάρχει κάτι που δεν να ρωτήσετε? Να πω κάτι. Ναι. Κάτι που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο το είδα. Η προσευχή του μαθητή. Σε μια τάξη, η κυρία, μια διδασκάλα, έβαλε έκθεση τι θα ήθελες από το Θεό να σου προσφέρει, να σε κάνει. Να σου προσφέρει να σου δώσει. Και ένα μαθητής έγραψε ότι εγώ θα ήθελα να γίνω λέει Θεέ μου και θα να γίνω τηλεόραση. Να κάθομαι γύρω μου, να με βλέπουν, να με προσέχουν. Ο πατέρας όταν έρχεται με τους φίλους να παίρνει πρώτη θέση τι θα πει η τηλεόραση, ή για ποδόσφαιρο ή για πολιτικά οτιδήποτε. Αν χαλάσει να κοιτάξουμε, να τη φτιάξουμε, κουρασμένη να είναι η μητέρα μου, τα αδέρφια μου. Και όπως το διάβαζε η γυναίκα, ήταν και δασκάλα, εντάξει, και τώρα πήγε και ο πατέρας μέσα. Λέει τι έχεις, να λέει, έβαλα μια έκθεση λέει, στα παιδιά και ένας μαθητής μου έγραψε αυτά. Και λέει ο γονέας, ο πατέρας. Υπάρχουν τέτοιοι γονείς λέει, που αφήνουν τα παιδιά έτσι. Και του λέει. Ωραίο. Ότι ήταν το παιδί του. Ότι ήταν το κέντρο της ζωής του στην τηλεόραση. Ότι ήταν το παιδί του αυτό που έκανε. Παρακαλώ, παρακαλώ.
μην την ανοίξει, μην την κλείσει την πόρτα. Είναι κακό. Ή απλώς μας ενοχλεί. Και επειδή μας ενοχλεί εμάς, μην ανοίξει και κλείσει την πόρτα. Κάπου δηλαδή πρέπει να πάμε και την πλευρά του. Λίγο η σκέψη να πάει λίγο παραπέρα. Να πάει παραπέρα, ναι. Να πάμε την πλευρά του παιδιού και να δούμε. Και κάτω τη συζήτηση, κάπως έτσι. Νομίζω ότι αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, αυτός ήταν ο καλύτερος επίλογος. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Να πω έτσι, στεγόμαστε μια οικογένεια εδώ ότι ο μόνος που δεν έκανε ερώτηση σήμερα ήταν ο Ανδρέας. Αλλά δικαιολογείται γιατί είναι νέος, μάλλον όχι νέος πατέρα. Απέκτησε το τρίτο παιδί και να του ευχηθούμε να είναι καλοφώτιστο, να γίνει καλός χριστιανός. Οπότε είναι χαρούμενος σήμερα και τα σκέφτεται, από αύριο θα έχει τις δυσκολίες. Εμείς να ευχηθούμε, εγώ και προσωπικά, αλλά και όλοι να ευχηθούμε να γίνει καλός χριστιανός και να το δείτε όπως θέλει ο Θεός, όχι όπως θέλετε εσείς. Λοιπόν, αυτό αγοράκι, ο τρίτος Υιός. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, το εύχομαι πάντοτε εγώ στα παιδιά, στους νέους γονείς, να βλέπετε τα παιδιά σας όχι όπως θέλετε εσείς, αλλά όπως θέλει ο Θεός.